χαρά σας υποδεχόμαστε για τέταρτη συνεχή χρονιά. Η παρουσία σας μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε και τα επόμενα χρόνια. Ευελπιστούμε στο τέλος της ημερίδας και εσείς και εμείς να έχουμε αποκομίσει επιπλέον γνώση από αυτά που θα υποθούν. Θα ήταν παράληψη να μην ευχαριστήσουμε την κυρία Ζήτη για την ευγενική χορηγία προς την ημερίδα που διοργανώνουμε. Θα καλέσω στο βήμα την κυρία Συρή να κηρύξει την έναρξη της ημερίδας. Κυρία Συρή. Καλησπέρα. Το 2014 το Καλαμαρί συμπληρώνει 120 χρόνια λειτουργίας. Αισθανόμαστε ιδιαίτερα περήφανοι για όλα αυτά τα χρόνια αδιάλειπτης εκπαιδευτικής δημιουργίας και συνεχούς αναζήτησης της γνώσης. Το αντικείμενο της σημερινής ημερίδας είναι η γεωμετρία. Για πολλούς από τους μαθητές μας και μόνο η λέξη προκαλεί φόβο. Για μας τους μαθηματικούς, πολλές φορές συνεπάγεται την δυσκολία στη διδασκαλία και κατ' επέκταση στην εμπέδωσή της. Είμαι βέβαιη ότι οι αξιότιμοι ομιλητές θα δώσουν απαντήσεις σε πολλούς από τους προβληματισμούς μας και θα αναδείξουν για ακόμα μία φορά τη συμβολή της γεωμετρίας στη διεύρυνση της μαθηματικής σκέψης. Κυρίσω λοιπόν την έναρξη της ημερίδας, ελπίζοντας ότι μέσα από παρόμοιες προσπάθειες θα παραμείνουμε για τους μαθητές μας παραδείγματα πειραματισμού, έρευνας και οραματισμού. Ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλέσουμε τον Σχολικό Σύμβουλο Ανατολικής Θεσσαλονίκης, κύριο Πούλο, να απευθύνει ένα χέρι. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι και αγαπητοί μαθητές, οι οποίοι υποθέτω ότι για να βρίσκεται σήμερα εδώ έχετε αυξημένο ενδιαφέρον για τα μαθηματικά. Ήμουν σίγουρος ότι και πριν την έναρξη της εκδήλωσης, ότι αυτή η ημερίδα που διοργανώνεται για τέταρτη συνεχή χρονιά από την Ενοιογαλλική Σχολή Καλαμαρί θα ενδιέφερε ένα πολυμηθές ακροατήριο για τους εξής λόγους. Πρώτον, η πορεία του θεσμού, διότι η ημερίδα αυτή εξελίσσεται στο θεσμό, είναι συνεχής και αύξηση. Δεύτερον, έχει αποκτήσει πολύ καλή φήμη λόγω των ημερίδων των προηγούμενων ετών. Τρίτον, βασίζεται σε ανθρώπους που έχουν πραγματικό ενδιαφέρον για τα μαθηματικά, είναι εργατικοί, αποδοτικοί και επαγγελματικά ευαίσθητοι. Και τέταρτον, τη στηρίζει ένα σχολείο το οποίο λειτουργεί μεν ως ιδιωτικό, αλλά από όσο μπορώ να διακρίνω, δεν έχει στόχο την κραταλαία διαφήμιση και την τουριστικού τύπου προβολή των δραστηριοτήτων του. Το θέμα της σημερινής ημερίδας είναι η γεωμετρία, η οποία στον χώρο της εκπαιδευτικής μας πραγματικότητας έχει φανατικούς θαυμαστές και βαθύς γνώστες, αλλά και φανατικούς πολέμικους. Αυτό το δεύτερο δεν πρέπει να το αποκρύπτουμε, διότι δεν θα είμαστε σε θέση να κατανοήσουμε για ποιον λόγο η γεωμετρία τα τελευταία 25 χρόνια βαθμιαία υποβαθμίζεται στο πλαίσιο της γενικής μας εκπαίδευσης. Προφανώς η εχθρότητα ή η αγάπη για το συγκεκριμένο μάθημα είναι πρόβλημα πολυπαραγωγικό, οι πλευρές του οποίου, από όσο γνωρίζω, θα διαφωτιστούν σε μεγάλο βαθμό από τη συζήτηση που θα ακολουθήσει μετά τις ομιλίες. Η επιλογή των 6 σημερινών ομιλητών από την Οργανωτική Επιτροπή είμαι σίγουρος ότι θα δικαιώσει την προσδοκία ότι απαιτούνται ισχυρά επιχειρήματα, υψηλού επίπεδου εργασίες, άτομα που να είναι σε θέση να συνδέουν την επιστημονική έρευνα με την εκπαίδευση, ώστε το μάθημα της γεωμετρίας και συνολικά η μαθηματική μας εκπαίδευση να αναχαράξει την πορεία της, να γίνει ελκυστική και ενδιαφέρουσα για ένα ευρύτερο ποσοστό εγγράμματου του πληθυσμού. Παρότι τους σημερινούς ομιλητές τους γνωρίζω έναν προς έναν και με ορισμένους από αυτούς, εκτός από την επαγγελματική σχέση συνεργασίας, έχουν και σχέση φιλίας, θεωρώ ότι είναι κατάλληλη η πρακτική παρουσίαση ενός σύντομου βιογραφικού από τους υπεύθυνους της εκδήλωσης. Η τιμητική διάκριση προς τον ερευνητή και σεβαστό δάσκαλο Γιώργο Τίτιφα είναι μια πράξη πολιτικής με την παιδαγωγική έννοια του όρου πολιτική, η οποία τιμά όχι μόνο τον ίδιο, αλλά και την γεωμετρία ως επιστημονικό κλάδο και μάθημα. Επίσης, η ημερίδα αυτή είναι μια πράξη εκπαιδευτικής πολιτικής. Έμεσα δίνει στήριξη σε εκείνες τις δυνάμεις που παίρνουν αποφάσεις για την εκπαίδευση προς την κατεύθυνση να αναγνωριστεί ο παιδαγωγικός ρόλος της γεωμετρίας στη μαθηματική εκπαίδευση, να αποκτήσει μια σημαντική και όχι περιθωριακή θέση στο σύστημα δασκαλίας και στο σύστημα εξετάσεων.
Προσωπικά είμαι ιδιαίτερα τυχερός που συνεργάζομαι με ένα σχολείο που φιλοξενεί τέτοιες εκδηλώσεις υψηλού επίπεδου μαθηματικής παιδείας. Με την έννοια αυτή, θεωρώ ότι η σημερινή εκδήλωση εντάσσεται στα εξαιρετικά παραδείγματα μαθηματικών ημερίδων και αντικειμενικά εντάσσεται στο πλαίσιο της Μαθηματικής Εβδομάδας 2014 που θα πραγματοποιηθεί σε 10 μέρες στην πόλη μας. Έχουμε τη στήριξη και τον χαιρετισμό από τον Περιφερειακό Διευθυντή Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, τον κύριο Καρατάσιο. Δεν μπόρεσε να παρευρεθεί γιατί βρίσκεται εκτός Ελλάδος. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη εισήγηση. Πρώτος ομιλητής είναι ο κύριος Μάγκος, είναι καθηγητής πρότυπο πειραματικού γυμνασίου του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Ο τίτλος της εισήγησης είναι ένας Θεσσαλονικιός γεωμέτρης, ο Γιώργος Τζίτζιφας, ένας Θεσσαλονικιός γεωμέτρης. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τους συναδέλφους για την διοργάνωση αυτής της πολύ όμορφης ημερίδας με κεντρικό της θέμα τη συμμαζόμενη γεωμετρία και τη θέση της στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Αφενός και αφετέρου, ας το πούμε, μια απόδοση τιμής σε έναν Θεσσαλονικιό γεωμέτρη, όπως είναι ο κύριος Τζίτζιφας. Η παρουσίαση αυτή θα έχει ως στόχο να μιλήσουμε για κάποιες γεωμετρικές ανισότητες, μόνο γεωμετρικές ανισότητες. Βέβαια, εδώ πέρα στην πρώτη διαφάνεια βλέπετε ότι αναγράφεται γεωμετρικές ανισότητες στο τρίγωνο, σε σύμπλεξ και σε φρικτά σύνολα, αλλά ουσιαστικά εμείς θα περιοριστούμε μόνο στο πρώτο κομμάτι, το οποίο είναι γεωμετρικές ανισότητες στο τρίγωνο. Ούτως ή άλλως δεν έχουμε στόχο να σας κουράσουμε. Οι γεωμετρικές ανισότητες γνώρισαν μία άνθηση την δεκαετία του 70, ουσιαστικά με εργασίες δύο ομάδων μαθηματικών. Από τη μια μεριά στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι ο Murray Klumpkin και η ομάδα του, ο Αμερικάνος μαθηματικός, ο οποίος είναι γνωστός σε όσους ασχολούνται με μαθηματικούς διαγωνισμούς. Αποτέλεσε συνοδό και προπονητή της Αμερικάνικης Ολυμπιακής ομάδας και εκτός αυτού βέβαια ήταν και χρόνιος συνεργάτης και βασικός τέλεχος του πολύ γνωστού περιοδικού Crux Mathematicorum, στο οποίο θα αναφερθούμε και στη συνέχεια. Απ' την άλλη, στην Ευρώπη και συγκεκριμένα στη Σερβία, ο Dragoslav Mitrinovic υπήρξε και αυτός πολύ δραστήριος στην έρευνα και ανακάλυψη, ας το πούμε, πολλών γεωμετρικών ανισοτήτων, είτε αυτές αφορούν στο τρίγωνο ή, εν πάση περιπτώσει, σε άλλες περιπτώσεις και αποτέλεσε, όπως τα ξέρουν όσοι έχουν ασχοληθεί σχετικά, και ένα μέλος της συγγραφικής ομάδας της πρώτης βίβλου γεωμετρικών ανισοτήτων με τον τίτλο Geometric Inequalities, με πρωτεργάτη τον Owen Ebotema. Ο Μιτρίνοβιτς όμως, το οποίο Geometric Inequalities είχε εκδοθεί το 1969, αν θυμάμαι καλά. Αποφάσισε κάποια στιγμή όμως ο Μιτρίνοβιτς, σε προχωρημένη ηλικία, αν δεν κάνω λάθος, διήνυε τότε την 8η δεκαετία της ηλικίας του, να μαζέψει ό,τι καινούριο υλικό είχε εμφανιστεί στη διεθνή βιβλιογραφία μέχρι τότε και να το συμπεριλάβει σε ένα βιβλίο, κάτι το οποίο τελικά έγινε με την έκδοση του Recent Advances in Geometric Inequalities. Ξεφυλίζοντας λοιπόν κανείς αυτό το βιβλίο, θα διαπιστώσει ότι σε πάρα πολλά σημεία γίνονται αναφορές στο όνομα του Γιώργου Τζίτζιφα, είτε σε σχέση με προβλήματα τα οποία έχει θέσει ή έχει λύσει σε διάφορα περιοδικά, όπως για παράδειγμα το Crux Mathematicorum, το οποίο αναφέραμε και νωρίτερα, το οποίο θεωρείται ακόμα και σήμερα, πιστεύω, ένα από τα καλύτερα περιοδικά problem solving, αλλά και το ακόμα παλιότερο και ίσως πιο κλασικό, το Monthly, το λεγόμενο American Mathematical Monthly. Ξεκινώντας λοιπόν από αυτό το περιοδικό, θα αναφερθούμε σε ορισμένα αποτελέσματα του Γιώργου Τζίτζιφα, τα οποία έχουν δημοσιευθεί στα προαναφερθέντα περιοδικά. Στο τέλος λοιπόν του τόμου 82, στο 5 του τόμου 82, του έτους 1974, το απόκομμα είναι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, τίθεται το εξής πρόβλημα,
Όπως βλέπετε, το παρουσιάζω συνέχεια και φυσικά σε μετάφραση. Δίνεται τρίγωνο αβγ, μία α, δ, α, η διάμεσος, διχοτόμος και ύψος που αντιστοιχούν στην πλευρά α και ζητείται να αποδειχθούν δύο ανισότητες που εμπλέκουν αυτά τα στοιχεία του τριγώνου. Στο τρίγωνο το οποίο έχω σχεδιάσει, εκτός από την διάμεσο, διχοτόμο και ύψος, η διάμεσος είναι το κόκκινο τμήμα, το α μη, διχοτόμος το α δέλτα, το μπλε, το αε είναι το ύψος προφανώς. Έχω φέρει και σκοπίμως και το πράσινο, την ΑΖ, που είναι η σύμμετρο διάμεσο, γιατί όπως μπορεί κανείς να δει εύκολα, απόδειξη της δεύτερης ανισότητας από αυτές που εμφανίζονται εδώ γίνεται πολύ εύκολα με χρήση της συμμετροδιαμέσου. Ένα πρόβλημα λοιπόν είναι αυτό. Φυσικά, όπως συμβαίνει σε πολλές περιπτώσεις, με αφορμή ένα τέτοιο πρόβλημα, μετά παίρνουν βήμα και άλλοι ερευνητές, μελετητές και επεκτείνουν ή γενικεύουν ήδη γνωστά αποτελέσματα. Στη συνέχεια θα αναφερθούμε σε μία άλλη ανισότητα, πάλι σε τρίγωνο. Είναι αυτή που βλέπετε εδώ πέρα, η διαψή συν z επί α τετράγωνο κτλ. Μεγαλύτερο ίσο του 2 ρίζα 3 ε. Πρόκειται για πλέον αρκετά γνωστή ανισότητα, θα έλεγα, την οποία έχω πετύχει αρκετές φορές στη διεθνή βιβλιογραφία να φιγουράρει με το όνομα ανισότητα Τζίντζιφα. Πρόκειται για αρκετά ενδιαφέρουσα ανισότητα, δεδομένου ότι με κατάλληλη επιλογή, κατάλληλη τώρα τρόπος του λέει, ο καθένας μπορεί να θέσει στα χύψη z ό,τι τιμές θετικές θέλει και να προκύψουν να προκύπτει κάθε φορά και μια καινούργια γεωμετρική ανισότητα, η οποία φυσικά μπορεί να είναι και ασυμμετρική. Το ενδιαφέρον με αυτή την ανισότητα είναι ότι, για παράδειγμα, αν τεθεί το τρίγωνο αβγ να είναι ισόπλευρο, τότε προφανώς αυτή ανάγεται στην ανισότητα που βλέπετε από κάτω, η οποία είναι η κλασική πλέον ανισότητα Nesbit, ενώ αν στη θέση των χύψη z τεθεί η μονάδα, ή τέλος πάντων τεθούν όλα ίσα μεταξύ τους, προκύπτει η πολύ γνωστή πλέον ανισότητα Weissenberg, η οποία αποτέλεσε και θέμα της Διεθνούς Μαθηματικής Ολυμπιάδας το 1961. Μία παραπλήσια ανισότητα με την προηγούμενη είναι αυτή που βλέπετε εδώ, ήταν το πρόβλημα 1051 του Κρούξ Μαθηματικόρου. Μοιάζει πολύ με την προηγούμενη, με τη διαφορά ότι αντί για τα τετράγωνα των πλευρών εμφανίζονται οι τέταρτες δυνάμεις και το τετράγωνο του εμβαδού. Αυτή η ανισότητα μοιάζει με την προηγούμενη και μάλιστα μπορούμε με τη βοήθειά της να βρούμε και μία ισχυρότερη μορφή της προηγούμενης. Για παράδειγμα, αν σε αυτή την ανισότητα που βλέπουμε εκτελέσουμε το μετασχηματισμό της τετραγωνικής ρίζας, προκύπτει η ανισότητα από κάτω που βλέπετε, η οποία είναι ισχυρότερη από αυτή που δείξαμε προηγουμένως, καθότι στο δεύτερο μέλος, εκείνος ο όρος 4R συν R, εξαιτίας της ανισότητας Finsberg-Harbinger, είναι μεγαλύτερος του ρίζα 3S, επομένως προκύπτει ακόμα μια ισχυρότερη μορφή της προηγούμενης ανισότητας. Στη συνέχεια, θα αναφερθούμε σε ανισότητες που εμπλέκονται δύο τρίγωνα, και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο κάποια στιγμή άρχισε να κυκλοφορεί ευρέως στη βιβλιογραφία και θα δούμε ευθύς αμέσως, για παράδειγμα, μία πρώτη ανισότητα, πολύ ενδιαφέρουσα, που αποτέλεσε θέμα του Κρούξ Μαθηματικόρου επίσης. Ζητάει να αποδείξουμε ότι αν για δύο τρίγωνα αβγ και το νούμενα αντίστοιχα έχουν αυτές και αυτές τις πλευρές και εμβαδά ε και ε τόνος, τότε ισχύει αυτή η ανισότητα. Προφανώς, αν ταυτιστούν τα τρίγωνα, προκύπτει κατευθείαν η ανισότητα Weissenberg, αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι με κατάλληλη επιλογή του τριγώνου για τις πλευρές α-τόνος, β-τόνος, γ-τόνος, υπό τη μόνη προϋπόθεση να αποτελούν όντως πλευρές τριγώνου, προκύπτει μια απειρία ασυμμετρικών εν γέννη γεωμετρικών ανισοτήτων. Αντίστοιχα, κάποιες άλλες ανισότητες αυτού του είδους είναι αυτές. Σε όλες φυσικά έχουμε να παρατηρήσουμε ότι αν τα δύο τρίγωνα ταυτίζονται, προκύπτουν ήδη γνωστές ανισότητες. Απλώς αυτές είναι, όπως βλέπετε, πολύ ισχυρότερες, γιατί τα δύο τρίγωνα σε αυτό το θεώρημα είναι εν γέννη διαφορετικά. Για παράδειγμα, στην τελευταία, αν ταυτιστούν τα τρίγωνα, φτάνουμε στην ανισότητα 9 τετράγωνο, μεγαλύτερο ίσο από το άσμα των τετραγώνων των πλευρών, που είναι η κλασική ανισότητα, παράδειγμα ανισότητα Leibniz, όπως το μπορούσε να πει κανείς. Και ας πάμε τώρα στην ανισότητα, την πολύ γνωστή και διάσημη ανισότητα Erdos-Mordell. Κάποια
ιστορικά, συνοπτικά σχετικά με αυτή την ανισότητα. Πρόκειται για το θέμα που πρότεινε ο ίδιος ο Πάλ Έρντος το 1935 στο American Mathematical Monthly και η οποία είναι άλυτη για μία διετία και λύθηκε στο περιοδικό Εστάλη λύση μετά από 2 χρόνια από τον Μορντέλ, η οποία δεν ήταν στοιχειώδης. Και η έβρεση στοιχειώδους λύσης, αν δεν κάνω λάθος, χρειάστηκε για να βρεθεί, χρειάστηκε να περάσει περίπου μία 20 ετία. Λέει λοιπόν αυτή η ανισότητα ότι αν έχουμε ένα τυχαίο τρίγωνο α1, 2, 3 και σημείο π στο εσωτερικό του, αν ρίξουμε καθέτους από το σημείο π στις πλευρές, τότε μεταξύ των αποστάσεων του π από τις κορυφές και από τις πλευρές ισχύει αυτή η ανισότητα. Το άθροισμα των αποστάσεων από τις κορυφές είναι τουλάχιστον ως το διπλάσιο του αθροίσματος των αποστάσεων από τις πλευρές. Σε αυτή την κατεύθυνση, με το που εμφανίστηκε κάποια σχετικά εύκολη λύση, απόδειξη μάλλον, αυτής της ανισότητας από τον Καζαρίνοφ, αν θυμάμαι καλά, ήταν ο πρώτος ο οποίος παρήχε μια λογική, ας το πούμε, λύση. Μετά βρέθηκαν στην πορεία και άλλες απλές σχετικά λύσεις. Και αυτό αποτέλεσε αφορμή για να ασχοληθούν διάφοροι με ανισότητες, όπως ονομάζονται πλέον, τύπου Έρντος Μορντέλ, δηλαδή ανισότητες στις οποίες εμπλέκονται τα μεγέθη ρ1 κτλ. Και ρ1 κτλ. Οι αποστάσεις από τις κορυφές και οι αποστάσεις από τις πλευρές. Κάποιες, για παράδειγμα, ανισότητες οι οποίες εμφανίστηκαν στο Κρούξ είναι αυτές που βλέπετε εδώ πέρα. Πάντα από τον Γιώργο Τζίντσιφα αυτές. Χωρίς να είναι οι μοναδικές, βέβαια. Και εκτός αυτού, κάτι που ίσως μπορούμε να θεωρήσουμε ακόμα πιο ενδιαφέρον, είναι και ότι μας έδωσε και μια γενίκευση της ανισότητας Έρντος Μορντέλ, στην περίπτωση που δεν δουλεύουμε με ένα εσωτερικό σημείο στο τρίγωνο, αλλά με 2, με το P και Q. Δηλαδή, πάλι έχουμε 2 σημεία εσωτερικά στο τρίγωνο, τα P και Q, ρίχνουμε τις καθέτους, τότε η φυσική γενίκευση της προηγούμενης ανισότητας είναι αυτή που θα δείτε τώρα. Προφανώς, στην περίπτωση που τα σημεία P και Q ταυτίζονται, αυτή η ανισότητα ανάγεται στην προηγούμενη. Στην αρχική, δηλαδή, ανισότητα των Έρντος Μορντέλ. Στη συνέχεια θα αναφερθούμε σε ένα πρόβλημα το οποίο η πατρότητα του οποίου δεν ανάγεται στο Τζίντσιφα, αλλά έχουμε μία λύση από το Τζίντσιφα, η οποία είναι αρκετά απλούστερη και ενδιαφέρουσα ίσως από την μοναδική η οποία εστάλει στο περιοδικό. Πρόκειται για το πρόβλημα 2716 του Monthly, το οποίο, όπως βλέπετε, συνοδεύεται από αστερίσκο, το οποίο σημαίνει ότι ο θεματοδότης, ο Τζάγκαρ Φάγγελ, το έστειλε χωρίς να στείλει μαζί και λύση. Και η αλήθεια είναι ότι η μόνη λύση που εστάλει, αρκετό καιρό μετά, αν θυμάμαι καλά, είναι μια αρκετά μακροσκελής. Να δούμε τι λέει αυτό το θεώρημα. Έχουμε ένα τρίγωνο ΑΒΓ και ένα σημείο μη στο εσωτερικό του. Φέρουμε τις σεβιανές α τόνος, β τόνος, γ τόνος και δημιουργούμε κατά αυτόν τον τρόπο το σεβιανό τρίγωνο α τόνος, β τόνος, γ τόνος. Το τρίγωνο δηλαδή αυτό, το κόκκινο. Επίσης, από το σημείο μη ρίχνουμε καθέτους στις πλευρές. Της μη δέλτα, μη ε, μη ζ, οπότε δημιουργείται ένα δεύτερο τρίγωνο, το μπλε, με τη διακεκομένη γραμμή. Οπότε το ερώτημα που τίθεται είναι ποιο από τα 2 τρίγωνα έχει μεγαλύτερη περίμετρο, το σεβιανό ή το ποδικό τρίγωνο, όπως ονομάζεται. Και αυτό που αποδεικνύει ο Γιώργος Τζίντσιφας είναι ακριβώς ότι το σεβιανό τρίγωνο έχει πάντα περίμετρο μεγαλύτερη ίση της περιμέτρου του τριγώνου ΔΕΣ. Τέλος, συντομία, να αναφέρω και μία πρόταση η οποία σχετίζεται με τη θεωρία των κυρτών συνόλων. Δίνεται ένα συμπαγές και κυρτό σύνολο και 3 ευθείες που τέμνονται συντρέχουν στο εσωτερικό του, οπότε κατά αυτόν τον τρόπο διαμελίζεται το κυρτό σύνολο σε 6 πορεία, όπως βλέπετε στο σχήμα. Τότε, αν με αυτές τις κατακόρυφες που εμφανίζονται στα μεγέθη Q του Χ και P του Χ, αυτά συμβολίζουν βαδό εδώ πέρα, τότε ουσιαστικά απαντάει σε 2 μάλλον εικασίες που είχαν τεθεί νωρίτερα. Αυτό δεν είναι δημοσιευμένο σε περιοδικό problem solving, είναι δημοσιευμένη εργασία, ότι το Q του Χ είναι μεγαλύτερο στο 3/2,
και ότι το P του Χ είναι μεγαλύτερο ίσως του 3. Αυτό είναι δύο ανισότητες από την θεωρία των κερδών συνόλων. Και τέλος, μία πολύ μικρή αναφορά στις γεωμετρικές ανισότητες στην υπερβολική γεωμετρία. Έχουμε ένα υπερβολικό τρίγωνο, πλευρών αβγ, εμπαδού ε, ακτίνα περιγεγραμμένου κύκλου R, εγγεγραμμένου ρ και ημιπερίμετρο τ. Τότε ισχύουν αυτές οι παρακάτω 5 ανισότητες. Φυσικά δεν μπορούμε να μην παρατηρήσουμε την μεγάλη αναλογία που παρουσιάζουν αυτές οι ανισότητες των υπερβολικών τριγώνων με την αντίστοιχη ευκλήδια περίπτωση. Αυτά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μάρκο, που παρότι ταλαιπωρείται από μία ίωση, μας έκανε την τιμή να παρευρεθεί και να μας πει αυτά τα κρίσιμα που ακούσαμε. Θα παρακαλέσω τον κύριο Τσίτσιφα να έρθει στο βήμα. Η ομιλία του κυρίου Τσίτσιφα θα είναι η κάλυψη ενός κυρτού σχήματος F με ομοιότητα ίσα προς ένα δεύτερο F. Ευχαριστώ για την δόση και ευχαριστώ και για τα καλά λόγια που ακουστήκατε μέχρι τώρα για μένα. Τα οποία θα λέω λίγο υπερβολικά. Το θέμα στο οποίο θέλω να αναπτύξω είναι ένα θέμα της γεωμετρίας, ένα συγκεκριμένο ένα θέμα, ας το πούμε, μιας νεότερης γεωμετρίας, της λεγόμενης συνδυαστικής γεωμετρίας. Τι περιέχει η συνδυαστική γεωμετρία? Θα το ξεκαθαρίσω αυτό το πράγμα με λίγες ασκήσεις, οι οποίες είναι κατανοητές σε όλο τον κόσμο και στα παιδιά σου να φτάσει. Πάρτε το εξής. Έχουμε 5 σημεία σε ένα επίπεδο, έτσι ώστε να μην βρίσκονται ανά 3 πάνω σε ευθεία, ούτε και τα 4 ανά 4 πάνω σε κύκλο. Το πρόβλημα λέει να λυθεί ότι μπορούμε να βρούμε ένα κύκλο που να περνάει από τα 3 σημεία, να αφήνει το 4ο σημείο να είναι στο εσωτερικό και το 5ο σημείο εκτός. Είναι ένα απλό πρόβλημα της συνδυαστικής γεωμετρίας, το οποίο μου το έλυσε μαθητής μου όταν ήταν στην πρώτη ηλικία. Με μία λύση πραγματικά πολύ απλή, πολύ απλούστερη από τους μαθηματικούς που το είχαν λύσει. Είναι ένα θέμα της Ολυμπιάδος, της Διεθνούς Ολυμπιάδος, και όπου το είδα γυμμένο από μαθηματικούς ήταν πολύ πιο δύσκολο. Ένα δεύτερο πρόβλημα. Συνδυαστική γεωμετρία. Έχουμε ένα τετράγωνο και μέσα έχουμε 5 σημεία. Το τετράγωνο έχει πλευρά 1. Να δείξουμε ότι πάντοτε θα υπάρχουν 2 σημεία με απόσταση το πολύ ρίζα 2 δια 2. Και αυτό είναι ένα πολύ απλό πρόβλημα, αμέσως και ένα παιδί μόλις το σκεφτεί το λύει. Βέβαια δεν είναι όλα τα προβλήματα έτσι. Ένα πρόβλημα, ας το πούμε ένα διαφορετικό πρόβλημα. Δεν τα 6 σημεία στον χώρο, σε γενική θέση. Θα δειχθεί ότι μπορούμε να βρούμε 3 σημεία, ώστε όταν περνάει ένας κύκλος από αυτά, από τα άλλα 3 σημεία ο κύκλος που τα περνάει να αποτελούν ένα δακτύλιο. Δηλαδή, δύο κύκλους ένας μέσα πάνω. Ο ένας να κόβει τον άλλον, ας πούμε. Ένα δακτύλιο είναι μια αλυσίδα. Ένα άλλο θέμα. Αυτό είναι δυσκολότερο. Πολύ δυσκολότερο. Ένα άλλο θέμα είναι το εξής. Που αυτό είναι παραμένει και άλλο. Αν ένα 3 σημεία βρίσκονται εντός ταινίας εύρους 1, το δικασία είναι να αποδειχθεί ότι όλα τα σημεία ενός σημείου συνόλου θα βρίσκονται εντός ταινίας εύρους ρίζα 5 συν 1 γιατί. Είναι το κανονικό φαινόμενο. Αυτά είναι τα θέματα της συνδυαστικής γεωμετρίας. Λοιπόν, έλυσα ένα πρόβλημα πριν από χρόνια και θεώρησα ότι είναι πολύ ενδιαφέρον να το πούμε σήμερα εδώ. Είναι η κάλυψη ενός κυρτού σχήματος F με ομοιόθετα ίσα προς ΚF. Το K αυτό θα δούμε τι τιμές, γιατί τιμές θα το εξετάσουμε.
Φυσικά, αν το K είναι μεγαλύτερο του 1, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Γιατί τι θα πει ομοιόθετο, η κολλησή. Εδώ έχω την ομοιοθεσία ενός τετραγώνου. Το τετράγωνο είναι το α, β, γ, δ και με κέντρο ομοιοθεσία όμικρον το μετατρέπουμε στο α τόνος, β τόνος, α τόνος, β τόνος, σε τόνος, δ τόνος. Σε ένα μικρότερο τετράγωνο. Δεν έχει σημασία πώς είναι μικρότερο τετράγωνο. Και αν είναι 0,99 η πλευρά, πάλι χρειαζόμαστε, όπως θα δείτε, αν το σκεφτείτε, χρειαζόμαστε 4 τετράγωνα για να το καλύψουμε. Δηλαδή τα 3 δεν φτάνουν. Με τα 3 τετράγωνα, ας πούμε 0,9999 πλευράς, θα καλυφθούν μόνο οι 3 κορυφές. Χρειαζόμαστε και την 4η. Άρα χρειαζόμαστε ακόμη ένα τετράγωνο. Στο παρακάτω σχήμα βλέπετε την κάλυψη ενός τετραγώνου του ABCD με 4 τετράγωνα πλευράς 0,9,9. Συγγνώμη. 0,99. Έναν κύκλο. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε έναν κύκλο ακτίνος 1. Μπορούμε να τον καλύψουμε με 3 κύκλους ακτίνος 1 μείον μια μικρή ποσότητα, δηλαδή 0,99. Ένας στόχος φαίνεται στο σχήμα. Έχω κάνει ένα ισόπλευρο τρίγωνο, πήρα τη διάμετρο β τόνος, ένα σημείο ρ πάνω στη διάμετρο αυτή και λέω ότι αν πάρω το μέσον όμικρο του τμήματος ρ β και γράψω ένα κύκλο με ακτίνα όμικρον τόνος α, αυτός είναι ένας κύκλος στους οποίους θα χρησιμοποιήσω. Αν χρησιμοποιήσω άλλους 2 τέτοιους κύκλους, καλύπτεται αυτός ο κύκλος με 3 κύκλους ακτίνος μικρότερης από 1. Απλό πρόβλημα. Αυτό το θέμα της κάλυψης σχημάτων με σχήματα, με μεταφορά σχημάτων μικρότερα, για κάποια χρόνια είχε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ο Πολωνός, ο Μάρεκ Λασάκ, ο οποίος είναι αρκετά γνωστός και ασχολήθηκε πολύ, βρήκε ότι με πλευρά, με λόγο ομοιοθεσίας ρίζα 2 δια 2, μπορούμε με 4 ομοιότυπα σχήματα προς το αρχικό σχήμα, φυσικά μιλάμε για κοιτά σχήματα, πάντοτε έτσι, μπορούμε να καλύψουμε το σχήμα. Είναι μια αρκετά δύσκολη δουλειά και μια πολύ έξυπνη λύση. Εδώ έχω ένα τρίγωνο ισόπλευρο και έχω την κάλυψη αυτού του τριγώνου. Το ένα από τα, με 3 τρίγωνα μπορεί να καλυφθεί. Το ένα από τα τρίγωνα αυτά είναι το α, β1 σε 1. Κατόπιν έχω ένα τετράγωνο και βλέπετε εδώ ότι μπορούμε να το καλύψουμε πάλι με τετράγωνα με λόγο ομοιοθεσίας ρίζα 2 δια 2. Το πρόβλημα της κάλυψης σε επίπεδο ενός σχήματος με ομοιόθετα σχήματα με λόγο ομοιοθεσίας μικρότερο του 1 είναι αρκετά δύσκολο και αρκετά σύγχρονο. Είναι λυμμένο αυτό το πρόβλημα. Εντούτοις το πρόβλημα, ακόμη και στον τρισδιάστατο χώρο, παραμένει άλυτο. Και αποδεικνύει, μάλλον, η εικασία για τον χώρο μη διαστάσεων είναι ότι μπορεί να καλυφθεί με σχήματα μικροτέρας με λόγο μικρότερο της μονάδος, με σχήματα 2 στην 1. Το πρόβλημα φυσικά αυτό παραμένει άλυτο και επίσης παραμένει άλυτο το πρόβλημα για τον τρισδιάστατο χώρο. Τώρα τι έκανα εγώ. Περίπου την ίδια εποχή που δούλευε ο Λασάκ το αντίστοιχο πρόβλημα με το οποίο λύσαμε, έλυσα το πρόβλημα της κάλυψης ενός
κυρτού σχήματος με ομοιόθετα ίσα προς το μισό, προς το 1/2 του σχήματος. Δεν είναι ένα ιδιαίτερα δύσκολο πρόβλημα. Εδώ στο σχήμα έχω το τρίγωνο ABC, το οποίο βλέπετε πώς το καλύπτω με πόσα σχήματα, με 6 σχήματα νομίζω. Κοιτάξτε, το ένα σχήμα είναι το τρίγωνο που έχει πλευρά, ισοπλεύρο που έχει την πλευρά ΒΚ. Την άλλη κορυφή δεν την έχω βάλει, την πλευρά ΒΚ. Το ένα ισοπλεύρο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι το δεξί τρίγωνο με πλευρά την FC. 2 είναι αυτά. Ένα είναι με κορυφή α και πλευρά αυτή κάπως μεγάλη που φαίνεται, την παράλληλη δηλαδή προς την πέση, την πρώτη παράλληλη. Μας τόσο όταν κανείς το προσέξει βλέπει ότι 6 ισόπλευρα τρίγωνα με πλευρά, συγγνώμη, μιλάμε πλευρά 1/2. Τα τρίγωνα είναι, συγγνώμη, το β, το β, δ, ε, το ε, το άλλο είναι το F, Z, είναι το F, Z, K και λοιπά. Συνεχίζοντας έτσι, βλέπουμε ότι 6 τρίγωνα αυτού του είδους αρκούν για να καλυφθεί το ABC. Εδώ έχουμε έναν κύκλο που βλέπουμε ότι τον καλύπτουμε επίσης με 6 κύκλους. Εδώ έχουμε ένα κανονικό εξάγωνο. Το A, B, C, D, E, F. Αυτό μπορούμε να το καλύψουμε με ένα κεντρικό κανονικό εξάγωνο, το A, B, C, D, E, το A τόνος, B τόνος, E τόνος, D τόνος, E τόνος, F τόνος, ένα κεντρικό, και παρατηρήστε και 6 περιφερειακά κανονικά εξάγωνα. Καλύπτουμε το A, B, C, D, E, F πλήρως. Δηλαδή εδώ βλέπετε ότι χρειαζόμαστε πλέον 7 σχήματα για να καλύψουμε ένα κυρτό σχήμα με ομοιόθετα σχήματα μικροτέρου συντελεστή ομοιοθεσίας πλήρως. Δεν μας ενδιαφέρουν οι επικαλύψεις. Βασικά είναι αν να μεταφερθεί παράλληλη μεταφορά του μικροτέρου σχήματος και να επικαλυφθεί τελείως. Ναι, υπήρχε. Πάντως ήταν ο αριθμός των σχημάτων που είχαμε για τις επικαλύψεις ήταν τέτοιος ώστε δεν υπερβαίναμε το όριο. Δεν έχει σημασία. Να καλυφθεί απλώς. Τώρα. Έχει κάποια σχέση με τον πάντοτε. Όχι, δεν χρειάζεται. Σχέση ευατού, το ευατό είναι μικρότερο. Εφόσον είναι ομοιόθετα τα σχήματα, το συντελεστή ΚΕ. Όχι, δεν χρειάζεται. Θα μπορούσε να προκύψει και τέτοιο πρόβλημα, αλλά δεν. Στο παρόν δεν είναι αυτό. Λοιπόν, όχι, όχι. Πολύ καλά τα μου. Πολύ καλά κάνει, γιατί και εγώ είμαι συνηθισμένος περισσότερο να αποδεικτώ πράγματα στον πίνακα παρά να κάνω ομιλίες. Λοιπόν, τη λύση την οποία έχω κάνει μπορούμε με λίγα λόγια να την δούμε εδώ. Καταρχήν θα αποδείξουμε εδώ ότι για την απόδειξη του θεωρήματος χρησιμοποιήθηκε ένα λίμμα. Σε κάθε κυρτό σχήμα υπάρχει εγγεγραμμένο αφέν κανονικό εξάγωνο, δηλαδή εξάγωνο το οποίο οι πλευρές είναι παράλληλες και ίσες. Αποδεικνύεται ότι σε κάθε κυρτό σχήμα υπάρχει εγγεγραμμένο ένα αφέν εξάγωνο, δηλαδή ένα εξάγωνο το οποίο ξεκίνησε από κανονικό σχήμα και υπέστη έναν αφέν με σχηματισμό. Δηλαδή έναν ομοπαραλληλικό που μαθαίναμε στο πανεπιστήμιο κάποτε, γιατί στην Ελλάδα το λέμε ομοπαραλληλικό. Έναν αφέν με σχηματισμό. Η απόδειξη αυτού του, ας το πούμε, λύματος θα γίνει κάπως σύντομα όμως, γιατί βασικά δεν ήρθα εδώ πέρα για να κάνω αποδείξεις, απλώς λίγα πράγματα να πούμε. Κοιτάξτε, ας υποθέσουμε ότι έχουμε το κυρτό σχήμα
το σχήμα, εκεί πέρα. Και έστω τα σημεία α και β της περιμέτρου. Η αβ, ας πούμε ότι είναι παράλληλος προς έναν άξονα, μια εξωτερική ευθεία, αυτή που φαίνεται κάτω, σε μια απόσταση έστω π. Είναι προφανές ότι μπορούμε να βρούμε δύο χορδές, CD και EF, οι οποίες να είναι παράλληλες και ίσες προς αβ δεύτερα. Αυτό είναι απλό, γιατί παίρνουμε μία χορδή, τη μετατοπίζουμε, φτάνουμε σε μία θέση, ας πούμε την EF, σε μία θέση ώστε να είναι παράλληλες προς την αβ και να είναι το μισό της. Επίσης το ίδιο πράγμα μπορεί να γίνει και με μια χορδή CD. Άρα λοιπόν αυτό μπορεί να γίνει. Τώρα ας πούμε ότι Α και Β είναι οι αποστάσεις των CD και EF από την ΑΒ. Αυτές οι αποστάσεις είναι συνάρτηση της απόστασης της ΑΒ από την οριζόντια ευθεία, την οποία ας την πούμε Π. Και ας πούμε ότι στην αρχική σχέση το α του Π είναι μεγαλύτερο ίσο του β του Π. Τότε μπορούμε να βρούμε θέση της ΑΒ παράλληλη προς την ε σε απόσταση π των νούμερων, ώστε να έχουμε, στην αρχή το είχαμε να σας πω καλύτερα, αν υποθέσουμε ότι το ΑΠ ήταν μεγαλύτερο του ΒΠ, μπορούμε να βρούμε μια θέση ώστε το ΑΠ να είναι μικρότερο του ΒΠ. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Μετακινώντας την ΑΒ μπορούμε να διαπιστώσουμε ότι αυτό γίνεται. Συνεπώς, λόγω της συνεχείας θα υπάρχει μια θέση που οι αποστάσεις α και β θα είναι ίσες. Και ας υποθέσουμε ότι οι αποστάσεις αυτές είναι ΑΠ0 ίσο με το ΒΠ0. Και έστω ότι όλα αυτά συμβαίνουν για τη θέση α0, c0, d0, b0, z0, ε0, ότι η αβ0 και ότι η αβ0 σχηματίζει γωνία, εδώ σε αυτό το σχήμα που το δούμε, έστω ότι στη θέση αυτή είναι α0, c0, d0, b0, f0 και ε0, οι αποστάσεις είναι ίσες. Η p0, η ΑΠ0 και η ΒΠ0. Εάν τώρα φέρουμε την ευθεία ε0D0, έστω ότι κόβει την α0P0 στο σημείο μ. Τώρα προσέξτε. Είπαμε ότι οι αποστάσεις είναι ίσες. Αυτό είναι μια θέση του α0, c0, d0, b0, f0, ε0. Έστω σε αυτή τη θέση ότι α0, β0 σχηματίζει μια γωνία φ με έναν άξονα. Σε αυτή τη θέση, αν μεταβάλουμε την α0, b0, δηλαδή αν μεταβάλουμε την γωνία φ, μπορούμε να βρούμε μια θέση για την οποία τα τμήματα α0μ και β0μ να είναι ίσα. Πάλι με τον ίδιο συλλογισμό λόγω της συνεχείας. Σε περίπτωση που οι αποστάσεις των παραλλήλων, ας το πω εF και CD από την ΑΒ είναι ίσες και είναι η ε0 και η διχοτομή την αβ0, τελικά θα πετύχει ένα εξάγωνο φ, το οποίο έχει τις παράλληλες πλευρές, τις απέναντι πλευρές παράλληλες και ίσες. Με αυτό το εξάγωνο, το αφέν εξάγωνο, λύνεται και το συνολικό πρόβλημά μας. Στο σχήμα που βλέπουμε παρακάτω. Δηλαδή, τι έχουμε? Έχουμε το A, B, C, D, E, Z. Είναι το αφέν εξάγωνο, αφέν κανονικό εξάγωνο, και οι ευθείες, οι διαγώνιοι ΑΔ, BE και CD παίρνονται λίγα και ακόμη τα τμήματα, ας πάρω το οριζόντιο, σε
σε τόνος, όμικρον. Όμικρον σε τόνος και σε τόνος σε είναι ίσα. Παρόμοια χωρίζονται και τα άλλα τμήματα σε 4 κομμάτια ίσια. Δηλαδή η ΑΤ χωρίζεται σε 4 τμήματα ίσα. Παρόμοια χωρίζεται και η ΜΕ σε 4 κομμάτια ίσα. Εάν τώρα δούμε το Α τόνος, Β τόνος, σε τόνος, Δ τόνος, ε τόνος, σε τόνος, το οποίο είναι ομοιόθετο του αρχικού σχήματος του μεγάλου κυρτού, λόγω μειοθεσίας σε δεύτερον, και δούμε πώς είναι τοποθετημένα τα υπόλοιπα σχήματα, τα ίσα προς εν δεύτερον F, θα δούμε ότι καλύπτει. Εδώ, αν θέλουμε να το δούμε καλά, μπορούμε να δούμε τις μεταφορές που γίνονται. Ναι. Αν δούμε τη μεταφορά προς Β τόνος Α, προς Β τόνος Α, μπορούμε να δούμε ότι μεταφέρεται το άκρα δεξιό σχήμα και πηγαίνει άκρα αριστερό, το επάνω. Οι μεταφορές αυτές, αν παρακολουθούν, σωστά είναι μεταφορά κατά το σε τόνος Β, μεταφορά κατά το ε τόνος Δ, μεταφορά κατά το ζ τόνος ε και μεταφορά κατά το α τόνος ζ. Με αυτόν τον τρόπο καλύπτουμε όλο το σχήμα. Δηλαδή τι κάνουμε? Καλύψαμε ένα κυρτό σχήμα F με ομοιόθετα κυρτά σχήματα λόγω εν δεύτερον. Αυτό είναι το πρόβλημα της συνδυαστικής γεωμετρίας. Και αυτός είναι ο τρόπος που δουλεύουμε. Αν θέλει κάποιος κάτι να συζητήσουμε ή κάτι να... Το χώρο αυτό δεν είναι. Δεν είναι. Έχουν κολλήσει. Το χώρο δεν είναι. Ούτε και σε άλλες γεωμετρίες. Ειδικά στη συνδυαστική γεωμετρία, το πρόβλημα που σας είπα, το τέταρτο πρόβλημα που σας είπα, δηλαδή αν έχουμε ένα σημειοσύνο, κατά 3 τα σημεία βρίσκονται εκτός γραμμής F1, ανοιχτεί ότι όλα τα σημεία θα βρεθούν εκτός γραμμής 3 σημεία εδώ και η διαδικασία που μένει πολλά χρόνια. Και ας δική μου είχε ξεκινήσει στη δεκαετία του 80, δουλεύτηκε από ορθωτούς, είναι και δημοσιευμένο σε πάρα πολλά σημεία. Αλλά η βασία των μαθηματικά δεν είναι. Το ξέρετε καλύτερα. Η συνδυαστική γεωμετρία αυτή τη στιγμή, ας πούμε, ότι είναι ένα κομμάτι της μόδας της γεωμετρίας. Γιατί όπως όλα τα πράγματα έχουν μόδα, έχουν μόδα και η γεωμετρία. Αυτή τη στιγμή δουλεύεται πάρα πολύ από πάρα πολλούς σε όλο τον κόσμο και έχουν φτάσει σε θαυμάσια αποτελέσματα. Περιέχει βέβαια πολλά πράγματα. Περιέχει τη γεωμετρία των γλυκών συστημάτων. Περιέχει τα πολυτέλους. Περιέχει τη γεωμετρία των αριθμών. Είναι πολύ εκτεταμένο σαν θέμα, σαν αντικείμενο. Είναι πάντα η ιδιαίτερα πρακτισένια. Τα διαρκετά μαθηματικά και δίνουν συνεχώς έβαλα. Ναι. Ένα το συνεχώ. Αυτό είναι σε ο κόσμος θα συνεχεί και τα κομπιούτερ θα βρεθούν διαχρονικά. Και αυτά εδώ είναι βασικά διαρκετά προβλήματα. Βασικά διαρκετά προβλήματα. Η γεωμετρία μπορεί να εγκαταλείφθηκε στα ειδικά προγράμματα προς το Λύκειο και το Γυμνάσιο, αλλά αυτό είναι ένα λάθος το οποίο δεν πρέπει να συνεχίσει να γίνεται. Αυτό που βλέπαμε εμείς πάντοτε είναι την παλιότερη γεωμετρία που κάνουμε. Εγώ διδάχτηκα γεωμετρία του Νικολά. Παρ' όλα αυτά, είχαμε την αίσθηση του χώρου. Εμείς κάναμε σφαιρομετρία. Πολύ φοβάμαι ότι τα καινούργια τα παιδιά δεν ξέρουν τι είναι ένας κύβος. Δηλαδή, αν πούμε ότι έχουμε έναν κύβο και φέρνουμε μία διαγώνια, το σχήμα στον χώρο δεν μπορεί να φέρει. Ξέρω ότι αυτό δεν είναι σωστό. Και θα μπορούσα να πω και το εξής, επειδή έχω σχέση
πολλούς ξένους μαθηματικούς που δουλεύουν γεωμετρία, βλέπω ότι οι νεότεροι ξένοι μαθηματικοί που μπαίνουν απευθείας σε ανάλυση και που δουλεύουν πολλή ανάλυση, έχουν την γεωμετρία που δουλεύουν ανάλυση, δεν έχουν πολύ σωστή εποπτεία του χώρου. Αυτό βέβαια είναι και κακό και καλό, γιατί τους προφυλάγει από λάθη που κάνουν πολλές φορές εμείς που έχουμε μια εποπτεία του χώρου και που βλέπουμε τον χώρο και λύνουμε το πρόβλημα καμιά φορά λάθος. Τα λάθη γίνονται πολύ συχνά λόγω εποπτείας. Αλλά εν πάση περιπτώσει η εποπτεία πρέπει να υπάρχει. Εσείς που παρακολουθείτε τα ζητήματα της γεωμετρίας, διεθνώς τι ακριβώς συμβαίνει? Διεθνώς αυτό, εκτός από την συνδυαστική γεωμετρία που δουλεύουν πραγματικά, υπάρχει και η τάση τα τελευταία χρόνια να δουλεύουν την τοπολογία σε διαστάσεις 2 και 3, αλλά με γεωμετρία. Δηλαδή, αν ένα βιβλίο που έχει γραφτεί και το οποίο είναι πολύ σημαντικό, αυτό το ευχαριστώ, είναι μια τοπολογία μέσα από την γεωμετρία. Και κυρίως στη γεωμετρία του τρισδιαστάτου, που τελικά δεν κρύβει πολύ εύκολα. Τα προβλήματά της είναι πάρα πολύ δύσκολα, ιδιαίτερα τα τοπολογικά προβλήματα. Αυτή τη στιγμή, παρακολουθώντας την βιβλιογραφία, βλέπω ότι πάρα πολλοί κόσμοι δουλεύουν σε αυτή την κατεύθυνση. Άλλωστε, λύθηκε και το πρόβλημα με τον Πέραγμα, το γνωστό πρόβλημα της εικασίας του Πουανκαρέ, οπότε έχει στραφεί πολλοί κόσμος εκεί πέρα. Στα σχολεία, στα σχολεία, στα δικά δεν κάνουν γεωμετρία, ελάχιστα πράγματα. Και γι' αυτό είπαμε ότι πολλοί νεαροί επιστήμονες δεν μπαίνουν μέσα στην γεωμετρία. Κοιτάξτε, πώς έγινε αυτή η ιστορία ξεκίνησε από τη Γαλλία, από τους Μπουρμπακίστ. Δηλαδή υπήρχε μια εποχή που η γεωμετρία, η Ευκλήδιος, όπως την ξέραμε εμείς, όπως την γνωρίσαμε εμείς, ήταν, πώς το λένε, απορριπταία. Δηλαδή θεωρούσαμε ότι δεν πρέπει να διδάσκεται, ότι πρέπει όλη η γεωμετρία να γίνεται αναλυτικά. Ένα κομμάτι ήταν σωστό, όχι τελείως. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν σωστό τελείως. Ας πούμε προηγουμένως αυτό το πρόβλημα του σωστό με ένα κύκλο. Έχουμε ένα κύκλο. Στον τριβιάστατο χώρο. Και το χωρίζουμε, κάθε πλευρά τη χωρίζουμε σε 3 μέρη. Θα προκύψουν έτσι 27 κύκλοι. Έτσι δεν είναι? Συνδέουμε δύο απέναντι κορυφές, τώρα μια διαγώνια. Αν πεις ένα παιδί να μου μετρήσεις τους κύβους που κόβει αυτή η διαγώνιος, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο το πει. Φυσικά πρόβλημα συνδυαστικής γεωμετρίας. Θέλω να πω το εξής, ότι το δεδομένο επειδή ρωτάει κύριος τι γίνεται στο διεθνές περιβάλλον. Η ομάδα αυτή που ασχολείται με τη γεωμετρία, όπως είπε από επιστήμονες, δεν έχω καθόλου άποψη να πει έσοδες στο σχολείο και κοιτάξτε, αυτό γίνεται στις ανατολικές χώρες γίνεται. Καταρχήν πρέπει να δικαιούνται αυτόματα. Στην γύρω από τον μηχανισμός, στην αντίθετη ίσως άποψη. Εκείνο όμως που σίγουρα ισχύει, ότι στους διαγωνισμούς που είναι για την επιλογή των μαθηματικών ταλέντων, δηλαδή του PMO, υπάρχουν μαθημάτικα βιβλία και την βάση του να μην μπορεί να λέμε ότι κρατάει εκεί στην εμπειρία του τεστ. Δηλαδή εδώ μπορεί να μην δει θέμα από την αρχιτεκτονία του ή από τις συναντησιακές. Η γεωμετρία φυσάει ότι θα βρούμε σίγουρα δύο θέματα και ένα αστείο. Αυτό σημαίνει ότι η γεωμετρία πρέπει να... Αυτό είναι θέμα πολιτικής, δεν είναι αστείο. Δυστυχώς. Τι να κάνουμε, αυτό είναι οι επαΐοντες του κοινού να είναι. Θα παρακαλέσω αυτά μπορούμε να τα συζητήσουμε στο δεύτερο μέρος. Εξάλλου η συζήτηση εκεί θα κοιμαθεί. Έχουμε το κοινό τραπέζι. Θα παρακαλέσω. Πέρα από το επίπεδο του χώρου, δεν είναι ποτέ εύκολο. Τώρα επειδή δείξαν εδώ το εργατό μας. Υπάρχει μια μαθηματική που το εργατό στο
Αυτή η πρόταση πήγε διαθετός επίπεδο. Και την απέδειξα να μας πείσουν. Αυτό υπάρχει ενσπέρμα της αστυχίας. Ενσπέρμα. Που αλλάζει τον τρόπο που πάει την ενσπέρμα της πυραμίδας. Αυτά τα πράγματα δεν είναι τόσο πολύ ανεπτυγμένα, ακόμη και σε καθηγητές που κάνουν μάθημα στο σχολείο. Δεν τα ξέρουν. Υποθέτω ότι μιλήσατε για την απόδειξη του ΔΕΝ, έτσι. Ακριβώς. Φυσικά, όταν ξεφύγουμε από το επίπεδο και πάμε στον χώρο, γίνονται όλα πολύ πιο δύσκολα. Και το πώς μελετάτε στον χώρο. Και ακόμα στον τριδιάστατο χώρο. Έχετε απόλυτο δίκιο όταν θίξατε το βιβλίο του Θέαστο. Αυτός είχε την ιδέα να τα μελετήσει μέσω υπερβολικής γεωμετρίας. Αλλά αυτό έγινε 200 χρόνια που αναπτύχθηκε η υπερβολική γεωμετρία. Είχατε απόλυτο δίκιο. Ευχαριστώ. Θα παρακαλέσω την κυρία Σιρή να απονείμει μια πλακέτα στον κύριο Τζίτζιφα για την προσφορά του στα μαθηματικά και στη μαθηματική εκπαίδευση. Μέσω του εορτασμού των 120 χρόνων του Τζίτζιφα, η ιδέα του σχολείου είναι να τιμήσει διακεκριμένους επιστήμονες της εκπαιδευτικής κοινότητας. Σήμερα τιμούμε έναν ιδιαίτερο σεμνό και αφανή εργάτη της γεωμετρικής σκέψης. Κύριε Τζίτζιφα, σας ευχαριστούμε ολόψυχα και εύχομαι να συνεχίσετε αυτό που κάνετε. Ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ευχαριστώ ιδιαίτερα όλους τους συναδέλφους και όλους. Πολύ θα ήθελα να είχα άλλα 20-25 χρόνια όταν για τα μαθηματικά πάντα τους μ' άρεσε και πάντα τα δω. Θα παρακαλέσω τον κύριο Αγγελόπουλο να έρθει στο βήμα. Ο τίτλος της ομιλίας του είναι «Η γεωμετρία οργανώνει τη σκέψη». Ευχαριστήσω και εγώ για την τιμή που κάνετε να με προσκαλέσετε, τη Σχολή Καταμαρή και ιδιαίτερος τον κύριο Γιάννη Σαράφη που ασχολήθηκε ιδιαίτερα με την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Αισθάνομαι λίγο μηχανία που μιλάω μετά τον κύριο Τζίτζιφα. Εγώ δεν θα σας κάνω, παρόλο που έφερα έναν πίνακα, δεν θα σας μιλήσω τόσο γεωμετρία, δεν θα σας κάνω γεωμετρία, θα σας μιλήσω για τη γεωμετρία περισσότερο και βεβαίως θα δώσω και κάποια παραδείγματα. Ας ξεκινήσω λιγάκι ιστορικά. Γενικώς, και να πω επίσης ότι χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν νέοι άνθρωποι στο ακροατήριο, γιατί φαντάζομαι δείχνουν κάποιο ενδιαφέρον για την γεωμετρία και ελπίζω μετά από αυτή την εκδήλωση το ενδιαφέρον τους ίσως να είναι και λίγο πιο μεγάλο. Όλοι γνωρίζουμε ότι η γεωμετρία γεννήθηκε στην Ελλάδα. Όλοι γνωρίζουμε ότι υπήρχαν ψήγματα γεωμετρίας πριν από την Ελλάδα. Τι σημαίνει γεννήθηκε στην Ελλάδα? Σημαίνει γεννήθηκε ως επιστήμη. Και θα δώσω εδώ πέρα κάποια χαρακτηριστικά τι εννοούμε επιστήμη, γιατί δεν είναι πάρα πολύ απλό. Όταν ξεκινάει η γεωμετρία στην Ελλάδα, ξεκινάει απογαλακτιζόμενη από τη φιλοσοφία. Σκέφτεται στην Ελλάδα είχε αναπτυχθεί η φιλοσοφία και σε πολλούς άλλους πολιτισμούς είχαν αναπτυχθεί θεωρίες περί της σύστασης του κόσμου, περί της γέννησης, περί του σύμπαντος. Οι Ινδοί είχαν ότι η γη είναι ένας τεράστιος δίσκος που είναι πάνω σε μια κολόνα, που είναι στην πλάτη ενός ελέφαντα, που είναι στην πλάτη ενός χελώνας, η χελώνα πλέει σε έναν ωκεανό και κάτω από τον ωκεανό δεν ξέρουμε τι υπάρχει. Κατά άλλους, μια χελώνα είναι πάνω στην άλλη χελώνα και η χελώνα είναι πάνω στην άλλη χελώνα και συνέχεια έχουμε χελώνες και δεν έχουμε ωκεανό.
Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα ξαφνικά ξεπετιέται ένας κλάδος γνώσης, ο οποίος έχει τρία χαρακτηριστικά. Πρώτον, οριοθετεί το αντικείμενό του. Δεύτερον, οριοθετεί τη μέθοδο εξέτασης του αντικειμένου του. Τρίτον, μαζεύει όλα τα πράγματα, όλο το λόγο πάνω σε αυτό το αντικείμενο, σε ένα συμμετρικό σώμα, στο κόρπους, στη θεωρία. Σαν θεωρία. Το αντικείμενο. Το αντικείμενο της γεωμετρίας είναι γνωστό, είναι τα σχήματα και οι ιδιότητες των σχημάτων, οι σχέσεις μεταξύ των σχημάτων. Αλλά πολύ συγκεκριμένες σχέσεις και πολύ συγκεκριμένες ιδιότητες. Έχουμε ευθείες, έχουμε καμπύλες, έχουμε σημεία, έχουμε εντός, εκτός, τέμνονται, δεν τέμνονται, δεν έχουμε όμως χρώμα στις ευθείες, δεν έχουμε ηλική υπόσταση στα σημεία, δεν έχουμε ελεύθερη βούληση ή μη ελεύθερη βούληση, αν μια ευθεία θα μετακινηθεί προς τα εδώ ή προς τα εκεί. Είναι οι ιδιότητες που εξετάζει η γεωμετρία, είναι απολύτως προσδιορισμένες. Υπάρχει αρκετά μεγάλος πλούτος σε αυτό, ούτως ώστε να μπορέσει να ανθίσει μια ολόκληρη θεωρία. Το δεύτερο πράγμα, χαρακτηριστικό που είπα, είναι η μέθοδος. Η μέθοδος της γεωμετρίας είναι ο αποδεικτικός λόγος. Δεν είναι τυχαίο που συμβαίνει αυτό στην Ελλάδα, όπου ο δημόσιος λόγος εδραιώνεται μέσα σε πολιτεύματα δημοκρατίας. Αλλά δεν είναι ο οποιοσδήποτε δημόσιος λόγος. Προϋπάρχουν ή συνυπάρχουν οι φιλόσοφοι οι οποίοι μιλούν επί παντός του επιστημού και ο κάθε φιλόσοφος έχει εκεί τη θεωρία. Προϋπάρχουν ή συνυπάρχουν οι σοφιστές οι οποίοι αναπτύσσουν την ρητορική και στην οποία αυτό που πρέπει να αποδειχθεί είναι το συμφέρον του πελάτη. Άσχετα αν υπάρχει αλήθεια ή όχι. Στα μαθηματικά δεν είναι αυτό. Αυτός ο οποίος πρέπει να πιστεί πρώτα δεν είναι το ακροατήριο, αλλά πρέπει να είναι ο ίδιος ο ερευνητής. Τα τρία ύψη ενός τριγώνου τέμνονται σε ένα σημείο ή δεν τέμνονται σε ένα σημείο. Εάν απαντηθεί αυτό το πράγμα, θα πρέπει πρώτα να απαντηθεί στον ίδιο τον ερευνητή, το μαθηματικό, και μετά να διαδοθεί στους υπόλοιπους δια του δημοσίου. Τέλος, αυτό ο πλούτος των μαθηματικών, της γεωμετρίας ειδικότερα, είναι αυτό το οποίο μας επιτρέπει να αναπτυχθεί μια θεωρία, και δεν θα μιλήσω πάρα πολύ για τη θεωρία, γιατί είναι γνωστό ότι υπήρχαν κι άλλα βεβαίως σκόρπια, θεωρήματα κλπ. Αλλά το βασικό βιβλίο που αναπτύσσει αυτή τη θεωρία είναι τα στοιχεία του Ευκλήδη, όπως όλος ο κόσμος γνωρίζει. Αυτό δεν σημαίνει ότι προϋπάρχουν άλλες γνώσεις. Στην Αίγυπτο γνωρίζανε διάφορα κατασκευές, να προσθέτουν κλάσματα και πώς να μετατρέπουν άθροισμα κλασμάτων σε κλάσματα με αριθμητή 1, που ήταν τα μόνα κλάσματα που αναγνωριζόντουσαν, κτλ. Δεν υπάρχει δημόσιος λόγος όμως. Η επιστήμη, η γνώση της γεωμετρίας, της φιλοσοφίας, της θεολογίας των Έλληνων ήταν περιορισμένη σε κάποιο κύκλο μιλημένο. Ο δημόσιος λόγος είναι αυτός που καθιερώνει μεταξύ άλλων την επιστήμη ως κάτι το οποίο μπορεί να μεταδοθεί από οποιοδήποτε σε οποιοδήποτε. Και από εκεί και πέρα είναι ίσως ένα θαύμα που ο μαθηματικός όταν λέει έστω ένα τρίγωνο α, β, γ, το τρίγωνο αυτό υπάρχει στα μυαλά όλων των ακροατών του. Κατασκευάζει κάτι και μεταδίδει αυτό το κάτι μέσω του. Το δεν πρέπει να το ξεχνάμε, γιατί μία σύγχρονη τάση στα μαθηματικά, δηλαδή στα σχολικά μαθηματικά, είναι να λειτουργούμε μόνο με σύμβολα και να εγκαταλείπουμε τις λέξεις και το λόγο. Ας πάμε λίγο παρακάτω.
τυχαίνει και οι άνθρωποι έχουν αίσθηση του χώρου, ότι πρώτα βλέπεις ένα πορτοκάλι πάνω στο δέντρο και αν είναι πολύ μακριά δεν απλώνεις το χέρι σου. Αν βλέπεις ότι είναι του χεριού σου, απλώνεις το χέρι σου στην ανάγκη. Σηκώνεις και στις μύτες των ποδιών. Έχεις δηλαδή, ζεις, κινείσαι μέσα στην αίσθηση του χώρου. Και αυτόν τον χώρο πρέπει να τον οργανώσεις σε σκέψη. Γιατί έχεις επαναλαμβανόμενα στοιχεία μέσα σε αυτόν τον χώρο. Υπάρχει μια συσσόρευση εμπειρίας, υπάρχει μια οπτικοποίηση και αυτή η οπτικοποίηση μπορεί να οδηγηθεί στην αφαίρεση. Και πού καταλήγουμε στις έννοιες, οι οποίες είναι, η ευθεία τι είναι μια πρωταρχική τέτοια, είναι μια τεντωμένη κλωστή, όχι δεν είναι μια τεντωμένη κλωστή, είναι αυτό που μένει από την τεντωμένη κλωστή να αφαιρέσει την κλωστή. Είναι η αφαίρεση. Δεν υπάρχουν ούτε ευθείες, ούτε επίπεδα, ούτε επιφάνειες σκέτες μέσα στον τριδιάστατο χώρο που ζουν. Ακόμα και οι λουρίδες της ασφάλτου έχουν κάποιο πάκος, το πάκος της εμπολιάς. Έτσι. Άρα, το πέρασμα από την εμπειρία, από την άμεση αίσθηση στην νόηση και στην οργάνωση της αίσθησης είναι πιο εφικτό στη γεωμετρία, παρότι υπάρχουν ανάλογες και εφικτό στη γεωμετρία. Γιατί μπορεί τα πράγματα να αναχθούν σε απλές έννοιες. Και με τις απλές έννοιες να κάνεις συνδυασμούς. Ευθείες, καμπύλες, χάνιες, συνήθειες. Το ίδιο πράγμα, βεβαίως στην αρχαιότητα, υπάρχει και σε άλλα θέματα. Παραδείγματος χάρη στη φυσική. Όλα μπορούν να αναχθούν κατά τους αρχαίους στα 4 στοιχεία: γη, είδωρ, αήρ και πύρ. Και μετά δεν έχει. Δεν πάμε παρακάτω. Έχει τα φυσικά του Αριστοτέλη. Γιατί πέφτουν τα σώματα, γιατί υπάρχει κάθε πράγμα έχει μια προνομιακή θέση και τίνει στην προνομιακή τη θέση εφόσον δεν υπάρχει κάτι το οποίο να τα εμποδίσει. Πέρασαν 2.000 χρόνια περίπου για να διατυπωθεί ο νόμος της παγκόσμιας έλξης, ο οποίος εξηγεί γιατί πέφτουν τα σώματα. Έτσι. Αλλά ακόμα και αυτό δεν οδηγεί σε θεωρία, σε κόρπους επιστημονικό. Αντίθετα η γεωμετρία όχι μόνο αναπτύσσεται από μόνη της, τα στοιχεία του Ευκλήδη ξεκινάνε από το τι εστί σημείο, αυτό που δεν έχει μέρη, και καταλήγουν στα πλατωνικά στερεά τα 5 κανονικά πολύεδρα. Και μέσα από αυτό είναι 13, όχι παραπάνω, 16 βιβλία, πώς είναι. Πολλά. Εν πάση περιπτώσει. Και όχι μόνο αυτό, αλλά αναπτύσσεται και πέρα από αυτό. Γιατί δεν είναι ένα κλειστό σύστημα η γεωμετρία. Και παρόλο που υπάρχουν όρια, γεωμετρικό σχήμα είναι αυτό το οποίο κατασκευάζεται με κανόνα και διαβήτη, παρόλα αυτά, επειδή υπάρχουν άλλοι τα προβλήματα, όπως θα γνωρίζετε περισσότεροι, παραδείγματος χάρη η τριχοτόμηση της γωνίας ή ο διπλασιασμός του κύβου ή οτιδήποτε, εφευρίσκονται καμπύλες οι οποίες επιτρέπουν και τον τετραγωνισμό του κύκλου και την τριχοτόμηση της γωνίας κτλ. Αλλά οι οποίες δεν είναι κατασκευάσιμες με κανόνα και διαβήτη. Ερώτημα φιλοσοφικού τύπου. Είναι αυτές μέσα στην ευκλήδια γεωμετρία ή δεν είναι μέσα στην ευκλήδια γεωμετρία? Δεν είναι μέσα στα στοιχεία. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχουν. Παρόλα αυτά ο Αρχιμίδης κατασκευάζει την τριχοτόμη που είναι ένα εργαλείο με 3 δρόμους. Ο ένας περνάει μέσα από τον άλλο. Και μπορείς αυτό, δεν ξέρω αν είναι σωστό το σχήμα που έχω κάνει, είναι μάλλον λάθος.
σχεδίο, το οποίο όμως επιτρέπει, εφαρμόζοντας αυτό, να κόψει μια γωνία στα δύο. Εντάξει, δεν είναι στα κλασικά νέα. Υπάρχει, αναπτύσσονται και άλλα πράγματα, αναπτύσσεται η αστρονομία, με βάση τη γεωμετρία, αναπτύσσεται η μηχανική, που ήταν αυτοκινήτια από το ίδιο. Λοιπόν, βλέπουμε ότι όχι μόνο εγκαθίσταται ως επιστήμη, αλλά δίνει δηλαδή και στη γένεση νέων κλάδων. Πολύ ωραία. Πάμε κάτω και να δούμε κάποια πράγματα τα οποία προσφέρει η γεωμετρία και τα οποία δεν είναι αυτονόητα όταν εξετάζεις απλώς και μόνο σχήματα. Θα αναφερθώ σε δύο που έχουν να κάνουν αφενός με το άπειρο και αφετέρου με το όριο. Το άπειρο. Πραγματική αριθμή. Τι είναι η πραγματική αριθμή? Η πραγματική αριθμή δεν είναι τίποτα άλλο παρά οι τρύπες που αφήνουν οι ρητοί αριθμοί, διότι δεν μπορούν όλα τα μήκη να γραφτούν ως να έχουν κοινό μέτρο με κάποια δεδομένα. Όλα τα μήκη δεν μπορούν να παρασταθούν με κλάσματα. Το πρώτο, το οποίο ιστορικά μας συμβαίνει στους Πυθαγόριους, όπου βρίσκουν ότι η τετραγωνική ρίζα του 2, δηλαδή η διαγώνιος του τετραγώνου δεν έχει κοινό μέτρο με την πλευρά του τετραγώνου. Και όσοι έχουν διαβάσει και τα Πυθαγόρια εγκλήματα που έχει κυκλοφορήσει, ξέρουν ότι αυτός ο οποίος αποκάλυψε το φοβερό αυτό μυστικό, τον καταράστηκαν και πνίγηκε στη θάλασσα, διότι κάνουν και μια τρύπα στο καράβι το οποίο τον μετέφερε. Και γι' αυτό τον λόγο δεν μπορούμε να κατατάξουμε, ή τουλάχιστον εγώ προσωπικά είμαι της άποψης, ότι ο Πυθαγόρας και οι Πυθαγόροι δεν μπορούν να καταταγούν ως επιστήμη της γεωμετρίας, αλλά βρίσκονται σε ένα προεπιστημονικό στάδιο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό εδώ δεν είναι ρητός αριθμός. Και από τη στιγμή που αυτό εδώ δεν είναι ρητός αριθμός, πρέπει να δούμε τι είναι. Είναι μήκος. Πώς το λύνουν αυτό? Το λύνουν με τη θεωρία των λόγων, των αρρήτων λόγων. Τι θα πει άρρητος λόγος? Άρρητος λόγος είναι μία σχέση μεταξύ δύο μηκών, τέτοιο ώστε α, β, γ, δ είναι ρητοί αριθμοί και υπάρχουν όλα τα κλάσματα της μορφής α, δ, β, τα οποία είναι μικρότερα από το λ, και όλα τα κλάσματα της μορφής γ, δ, που είναι μεγαλύτερα από το λ. Πώς μπορούμε να το ελέγξουμε αυτό το πράγμα? Πολύ απλά, με πολλαπλασιασμό ακεραίων. Έχουμε ένα μήκος α, μετατρέπουμε αυτή την ανισότητα κλασμάτων σε ισότητα, σε ανισότητα ευθυγράμμων τμήματων. Ξέρουμε τι θα πει πολλαπλασιάζω επί έναν ακέραιο β το μήκος λ. Παίρνω κομμάτια τα οποία τα βάζω ένα μετά το άλλο. Β κομμάτια, το β είναι ακέραιος, μπορώ να το κάνω. Είναι πρόσθεση τελικά ο πολλαπλασιασμός με ακέραιο. Και με αυτόν τον λόγο η θεωρία του εδόξου δίνει τη δυνατότητα της πλήρωσης των ρητών αριθμών, όπως κάνει πολύ αργότερα ο Ντέντεκερ με τις τόλες. Και δεν είναι επίσης τυχαίο ότι μιλάνε μόνο για θετικούς αριθμούς. Οι αρνητικοί αριθμοί επινοήθηκαν πάρα πολύ αργότερα. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα της προσέγγισης του συνεχούς μέσα από το διακριτό. Είναι κάτι το οποίο
σύμβολα, χωρίς άλγευρα, χωρίς αλγεβρικά σύμβολα, επινοήθηκε και εκφράζει, υπάρχει μάλιστα ολόκληρο μέσα στα στοιχεία του. Το δεύτερο στοιχείο που υπάρχει είναι η έννοια του ορίου. Η έννοια του ορίου έχει να κάνει πάλι με το άπειρο, έχει να κάνει με την ατέρμονη διαδικασία, επαναλαμβανόμενη ατέρμονη διαδικασία, η οποία κάπου οδηγεί. Με αυτή την έννοια, το εμβαδόν καμπυλόγραμμο σχημάτων είναι όριο του εγγεγραμμένου και του περιγεγραμμένου, ενός εγγεγραμμένου και ενός περιγεγραμμένου πολυγώνου. Με αυτόν τον τρόπο δίνεται προσεγγιστικά ο αριθμός π από τον Αρχιμίδη και δεν περιοριζόμαστε μονάχα στα καμπυλόγραμματα, αλλά ήδη όταν περάσεις στον τρισδιάστατο χώρο, τα πολύεδρα δεν είναι όλα κυβίσιμα δηλαδή να χωριστούν με τομές σε πρίσματα, το οποίο κάθε πρίσμα μπορεί να γίνει κύβος με απλές τομές με περασμένο αριθμό τομών. Χρειάζονται άπειρες διαδικασίες. Ήδη στα στοιχεία του Ευκλήδη υπάρχει μια άπειρη διαδικασία για να υπολογιστεί ο όγκος της πυραμίδας, που είναι το 1 τρίτο του όγκου του αντίστοιχου πρίσματος. Αναφέρθηκε ο κ. Τσίντσιφος προηγουμένως στο θέμα και ο μιλητής από κάτω. Ένα από τα προβλήματα του Χίλμπερτ του 1900 ήταν ακριβώς αυτό. Υπάρχει πεπερασμένος τρόπος υπολογισμού του όγκου μιας πυραμίδας, πεπερασμένος με την έννοια τομή της σε άθροισμα πεπερασμένων πρισμάτων. Γιατί αυτό το οποίο κάνει ο Ευκλήδης διώχνει δύο πρίσματα μισού ύψους και του μένουν δύο πυραμίδες μισής βάσης. Μάλλον 1/4 βάλουμε το βατά. Αλλά μισή όσον αφορά το μήκος. Αυτό το κάνει επανειλημμένα και αυτό συγκρίνει ότι ο όγκος των πυραμίδων συνεχώς είναι μικρότερος, των πυραμίδων που κάνουν, άρα στο τέλος είναι στο 0, άρα το άθροισμα των όγκων των απείρων πρισμάτων είναι το 1 τρίτο του όγκου του αντίστοιχου πρίσματος της αρχικής πυραμίδας. Αυτό λύθηκε από τον μαθητή του Χίλμπερτ κάποιους μήνες μετά τη διατύπωση του προβλήματος, με σχετικά απλό τρόπο, υπολογίζοντας τις στερεές γωνίες ενός πρίσματος. Ερώτηση. Πόσοι από τους φοιτητές που είναι εδώ πέρα ξέρουν ότι θα πει στερεά γωνία? Παρακαλώ να σηκώσουμε το χέρι. Αυτό δείχνει ότι κάπου έχουμε χάσει ως χώρα. Όταν η στερεομετρία δεν διδάσκεται στα σχολεία μας και όταν παρόλα αυτά ζούμε σε 4 τύπους οι οποίοι κάνουν μεταξύ τους ορθή, στερεά. Ελπίζω κάπου, κάποτε, κάπως, αυτό είναι το πρόβλημα. Πάμε λίγο παρακάτω. Μετά από αυτά τα επινοήματα της γεωμετρίας, το ερώτημα είναι γιατί να κάνεις τα εύκολα δύσκολα. Δηλαδή, αν θέλω να μετρήσω στο ράφι την περιφέρεια για να μου κάνει ένα παντελόνι, αυτό που θα κάνει ο ράφτης, θα πάρει μια μεζούρα και θα τη μετρήσει. Και θα μετρήσει το μήκος του καμπυλόγραμμου σχήματος που είναι η κυλίτσα. Αλλά και δεν θα πάρει ένα πολυγωνικό χάρακα και να πάρει το όριο των πολυγώνων
τα οποία σχηματίζονται γύρω από αυτή την κυλίτσα και να πάρει το ελάχιστο, να βρει το ελάχιστο αυτό που είναι. Δεν θα κάνει μια άλλη διαδικασία. Να τα πάρει αυτό και δεν υπάρχει. Ή άμα θέλεις να μετρήσεις έναν όμιλο ενός πυραμιδοειδούς δοχείου, θα το γεμίσεις νερό, θα το ρίξεις στο αντίστοιχο πριν και θα βρεις ότι φτάνει ένα τρίτο. Ερώτημα. Γιατί να το κάνεις αυτό? Πρώτον, γιατί είναι πολύ απλό. Εάν μπορείς να τεντώσεις μια μισούρα, δεν μπορείς να τεντώσεις μια άλλη καμία. Δεύτερον, από τη στιγμή που τεντώσεις μια άλλη καμπύλη, έναν κύκλο παραδείγματος χάρη, και το νησιώσεις και ξέρεις το μήκος του σε σχέση με την ακτίνα και έχεις αποδείξει ότι αυτό ισχύει για κάθε κύκλο και πρόκειται για μία σταθερά, δεν χρειάζεται πλέον να ξετυλίξεις τον κύκλο. Το έχεις αποδείξει μια και καλή, ότι ο λόγος της διαμέτρου στην περιφέρεια είναι 3 και 14 και 15, 9 κτλ. Άπειρος δεκατικός αριθμός, ο π. Έκανες μία φορά την απόδειξη με αέναη διαδικασία η οποία συγκλίνει και μας τελείωσε. Δεν χρειάζεται κάθε φορά να κάνεις την απόδειξη. Άρα, η οικειοποίηση του απείου ως έννοια, μαζί με τις άλλες έννοιες της ευθείας, της καμπύλης, του εμβαδού κτλ. Είναι αυτό το οποίο σε βεβαιώνει ότι για όλα τα σχήματα κάποια πράγματα ισχύουν, εφόσον ισχύουν τα αρχικά αξιώματα. Η οικειοποίηση του απείου, η οποία δεν μπορεί να έρθει βεβαίως, όχι να την εξηγήσεις σε ένα παιδί 10 και 12 χρονών, αλλά από μια ηλικία και πέρα η αέναη διαδικασία είναι πολύ άσχημη, είναι αυτή η οποία επιτρέπει την συγκρότηση, μεταξύ άλλων, του κόρπους, του σώματος της γυναίκας. Πάμε παρακάτω, πάνω στους σχολιασμούς. Της γεωμετρίας. Τα στοιχεία δεν είναι ένα έργο κλειστό. Είπα προηγουμένως, υπάρχουν καμπύλες που δεν κατασκευάζονται με κανένα τέτοιο. Από την αρχή της δημοσίευσης τους και από πιο πριν, υπήρχαν διάφοροι ενδιασμοί, πάνω στο κατά πόσο είναι καλά διατυπωμένα κτλ. Ένα κομμάτι αυτών των ενδιασμών είναι ενδιασμοί που βάζουν οι φιλόσοφοι. Παραδείγματος χάρη, ένα από αυτά είναι επιτρέπεται να κάνουμε ορισμούς με αρνητικές προτάσεις. Σημείων εστί, ο μέρος, αυτό που δεν έχει μέρη. Έτσι. Γραμμή εστί, μήκος, απλατές. Αυτό που δεν έχει δεύτερη διάσταση. Επιτρέπεται με αρνητικές φράσεις να κάνουμε ορισμούς. Αυτό απασχόλησε στους φιλοσόφους. Δεν εμπόδισε βέβαια την ανάπτυξη των μαθηματικών. Άλλο πράγμα που απασχόλησε στους φιλοσόφους. Όλα έχουμε σύμμετρους αριθμούς. Οι σύμμετροι αριθμοί πρέπει να έχουν ένα κοινό μέτρο. Εάν έχουν ένα κοινό μέτρο, το μέτρο αυτό είναι το μικρότερο από όλα. Αλλά το μισό αυτού του μέτρου δεν είναι ακέραιο πολλαπλάσιο αυτού του μέτρου, αλλά επομένως δεν μπορείς να διχοτομήσεις κάθε τμήμα. Γιατί υπάρχει ένα κοινό μέτρο σε όλους τους σύμμετρους. Αυτό είναι απαντά σε κάποιους νεοπλατωνικούς. Το θέμα. Δυστυχώς, όλοι οι σύμμετροι αριθμοί δεν έχουν αναγκαστικά ένα μέτρο, γιατί το σύνολο των σύμμετρων αριθμών είναι ένα άπειρο σύνολο. Και μόνο σε ένα άπειρο σύνολο δεν είναι υποχρεωτικό να έχει ελάχιστο στοιχείο. Άπειρο σύνολο νοικιακοί αριθμοί, θετικοί, αλλά έχουν ελάχιστο στοιχείο.
το έργο. Αν μιλάμε για ουσιαστικά. Αυτό δεν εμπόδισε βεβαίως την ανάπτυξη της θεωρίας του δόξου, των ρητών, των λόγων κτλ. Άλλο πράγμα. Η ευθεία αποτελείται από σημεία. Μέγα φιλοσοφικό ερώτημα επίσης. Πώς μπορεί κάτι το οποίο δεν έχει μήκος, πολλά το ένα μετά το άλλο δίπλα, να παράγουν μήκος από τη στιγμή που με τη σύγχρονη ορολογία 0 συν 0 συν 0 συν 0 συν 0 ίσον 0. Ένα σημείο που δεν έχει μήκος και το διπλανό του σημείο που δεν έχει μήκος και το πιο διπλανό του σημείο που δεν έχει μήκος, πάλι δεν έχουν μήκος όλα αυτά. Ακόμα χειρότερα. Ο Ευκλήδης αποφεύγει να πει ότι η γραμμή αποτελείται από σημεία, λέει γραμμής δε πέρατα σημεία. Τα άκρα είναι σημεία. Ερώτημα. Έχεις δύο γραμμές που κόβονται. Έχεις μία γραμμή, τα άκρα της οποίας είναι σημεία. Φέρνεις μια άλλη γραμμή. Τα άκρα της οποίας είναι σημεία. Το σημείο το οποίο υπήρχε προηγουμένως ή εμφανίστηκε μετά. Αυτό είναι ένα ερώτημα πάνω στο οποίο οι φιλόσοφοι μπορεί να συζητάνε. Ακόμα, έχω δύο μήκη. Α μεγαλύτερο του Β. Το μέρος, και μπορώ βεβαίως να φέρω ένα Β τόνος πάνω στο Α, το οποίο είναι ίσο με το Β. Μα έτσι δεν είναι. Το μέρος είναι μικρότερο από το όλο. Έλα που υπάρχει το θεώρημα του Θαλή. Από κάθε σημείο της μιας ευθείας προς κάθε σημείο της άλλης ευθείας υπάρχει παράλληλος και επομένως το α και το β έχουν ίσο αριθμό σημείων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να ξεχωρίσουν τα πράγματα και ότι τώρα που έχει έρθει ο κύριος Καντόρ μπορούμε να πούμε ότι το διπλάσιο και το δεκαπλάσιο του απείρου είναι επίσης άπειρο και είναι ίσα μεταξύ τους και ότι άπειρο είναι άπειρο ίσον άπειρο, τουλάχιστον της ίδιας τάξης άπειρο είναι άπειρο, πράγμα το οποίο δεν συμβαίνει στους τετραγωνισμένους αριθμούς, αλλά ότι παρόλα αυτά άλλο το πλήθος των σημείων που είναι άπειρο και άλλο το μήκος το οποίο είναι πέρασμα. Όλα αυτά λοιπόν και πολύ γόνιμα ήταν η θεωρία των μυκών, αλλά από την άλλη μεριά η θεωρία του όντως απείρου δεν μπόρεσε να αναπτυχθεί, έδωσαν τα σε φιλοσόφους, δεν αφορούσαν τα μαθηματικά. Μία φράση την οποία έχω γράψει και ίσως τη διαβάσετε, αν φαίνεται δεν ξέρω, είναι αυτή εδώ, ότι οι φιλοσοφικές αιτιάσεις στη γεωμετρία είναι σαν η μαμά φιλοσοφία, να έχει αντιστεί που το παιδάκι της μεγάλωσε και πορεύεται μόνο του και το φορτώνει με άρχιες σύμβουλες. Πολλές μαμάδες κάνουν το ίδιο στα παιδιά τους, αλλά τα παιδιά κάποτε αποκατακτήσουν. Έτσι αποκατακτήστηκε και η. Όμως, υπήρχαν και άλλες ενστάσεις στη γεωμετρία. Πόση ώρα έχω? Οι οποίες είναι κυρίως μαθηματικού τύπου και οι οποίες αυτές βοήθησαν την ανάπτυξη, την πρόοδο, όπως θέλετε πείτε το,
και της γεωμετρίας και πολλών των μαθηματικών γενικότερα και πολλών άλλων επιστημών επίσης. Τέτοια πράγματα απαντούν στον Ευκλήδη. Δηλαδή, τι σημαίνει εξηματικοποίηση. Παίρνω όλες τις τακτικές προτάσεις και τις ενοποιώ, διότι δεν μπορείς να αποδεικνύεις τα πάντα. Υπάρχει φαύλος κύκλος, αν θέλεις να ορίσεις τα πάντα, θα τα ορίσεις με λέξεις και οι λέξεις θα οριστούν με άλλες λέξεις. Άρα κάποιες λέξεις πρέπει να είναι πρωταρχικές και να μιμητίζονται, κάποιες ιδιότητες πρέπει να είναι πρωταρχικές και αποδεκτές ως αξιώματα. Αυτό σημαίνει ένα αξιωματικό σύστημα πλήρες, πάνω στο οποίο μπορεί να βασιστεί μια θεωρία. Άρα, πρώτη κατασκευή του Ευκλήδη, έχω ένα σημείο α, ένα σημείο β, θέλω να κατασκευάσω ισόπλευρο τρίγωνο με πλευρά το αβ. Φέρνω έναν κύκλο, φέρνω έναν άλλο κύκλο και εκεί που κόβονται αυτή η απόσταση, αυτή η απόσταση και αυτή η απόσταση είναι ίσες και κατασκευάζω το τρίγωνο. Ερώτημα, γιατί κόβω? Ποιος λέει ότι κόβω? Αν με στις σύγχρονες γνώσεις αναλυτικής γεωμετρίας πούμε ότι στο επίπεδο υπάρχουν μόνο τα σημεία μεριτές συντεταγμένες και αυτό έχει συντεταγμένη 0,0 και το άλλο 0,1, τούτο εδώ έχει κάποιο ίζα 3 μέσα και δεν υπάρχει ως σημείο μεριτές συντεταγμένες. Αυτό επομένως έχει να κάνει με τη συνέχεια των γραμμών. Επομένως λείπει ένα θεώρημα από τον Ευκλήδη, το οποίο λέει ότι όταν έχεις μια κλειστή γραμμή, σου χωρίζει κλειστή, αυτό παρόλο που δεν γίνει πραγματικά, σου χωρίζει τα επίπεδα σε ένα εσωτερικό επίπεδο, σε ένα εσωτερικό και ένα εξωτερικό. Και αν έχεις δύο σημεία τα οποία είναι το ένα στο εσωτερικό και το άλλο στο εξωτερικό, για να τα ενώσεις με οποιαδήποτε γραμμή, θα κόψεις αναγκαστικά την κλειστή γραμμή. Αυτό μας φαίνεται προφανές. Και επειδή είναι προφανές, δεν υπάρχει στον Ευκλήδη. Ένα άλλο πράγμα που δεν υπάρχει στον Ευκλήδη, γιατί να περιοριστούμε στις κλειστές γραμμές. Γιατί να μην πάρουμε μια απεριόριστη ευθεία. Παίρνω μία απεριόριστη ευθεία. Και λέω φέρνω από δύο σημεία. Εκεί πέρα κάθεται στην ευθεία. Είναι αυτές οι ευθείες παράλληλες μεταξύ τους? Ναι! Γιατί? Είναι πολύ απλό. Έστω ότι κάπου κόβονται. Εδώ. Σε αυτό το σημείο. Παίρνουμε το συμμετρικό και κόβονται και σε αυτό το σημείο εκεί. Άρα έχουν δύο κοινά σημεία μεταξύ τους, άρα ταυτίζονται. Εάν επομένως στέλνονται, ταυτίζονται. Ποιος μου λέει ότι αυτό το σημείο και αυτό εκεί πάνω είναι τόσο μακριά και ταυτίζονται? Ποιος μου λέει ότι μία ευθεία χωρίζει το επίπεδο σε δύο ημιεπίπεδα που δεν έχουν κοινό σημείο μεταξύ τους? Κανείς δεν υπάρχει ως έτσι. Εάν φανταστούμε τη σφαιρική γεωμετρία
και ταυτίσουμε τα σημεία τα οποία βρίσκονται διαμετρικά αντίθετα στους αντίποδες, οι μέγιστοι κύκλοι που γίνονται πλέον ημικύκλια δεν είναι ποτέ παράλληλοι μεταξύ τους. Γιατί αυτό το σημείο καταλήγει σε ένα άλλο σημείο το οποίο, ας πούμε, βρίσκεται στο άπειρο, αλλά το άπειρο προς τα κάτω είναι το ίδιο σημείο με το άπειρο προς τα πάνω, με αν θελήσω. Αυτό φαίνεται πώς? Όταν πάρεις έναν κύκλο, όταν πάρεις έναν κύκλο και πάρεις την εφαπτωμένη σε αυτόν τον κύκλο, στρίβοντας, υπάρχει μία θέση και μόνο μία στην ευκλήδια γεωμετρία που η εφαπτωμένη είναι παράλληλη προς τα κάτω και αμέσως μετά επανέρχεται από πάνω. Όταν κάνεις αυτή τη στροφή που είναι πάρα πολύ ομαλή. Επομένως, για ποιο λόγο το άπειρο προς τα κάτω να μην ταυτίζεται προς το άπειρο προς τα κάτω, προς τα πάνω? Θα σας μπλέκω, κύριε, ταυτίζεται ή όχι? Απάντηση, εξαρτάται. Κανένας δεν μας λέει εάν ταυτίζεται, κανένας δεν μας λέει εάν είναι δύο διαφορετικά σημεία. Ακόμα χειρότερα, κανένας δεν μας λέει αν υπάρχει ένα σημείο στο άπειρο ή αν υπάρχουν άπειρα σημεία στο άπειρο. Μπορείς κάλλιστα να συμπληρώσεις το ευκλήδιο επίπεδο με ένα σημείο στο άπειρο και τότε παίρνεις την προβολική πλήρωση του μηγαδικού επίπεδου με ένα σημείο στο άπειρο, το οποίο είναι το αντίστροφο του 0, που δεν υπάρχει, βάζεις ένα σημείο στο άπειρο. Ή μπορείς αντίθετα να βάζεις μία ευθεία στο άπειρο και σε κάθε σημείο της ευθείας του άπειρου να συναντιούνται όλες οι κλάσεις παραλληλίας. Κάθε κλάση παραλληλίας ορίζει ένα σημείο στο άπειρο. Αυτό όμως είναι θέμα επιλογής. Είναι θέμα το τι θες να κάνεις. Θέλεις να κάνεις μια γεωμετρία, θέλεις να κάνεις την άλλη γεωμετρία και βέβαια αυτό που μας οδηγεί είναι, μας οδηγεί στο φοβερό ευκλήδιο. Από ένα σημείο υπάρχει μία παράλληλος, υπάρχει παράλληλος. Ωραία. Παίρνω λοιπόν εγώ το αξίωμα ότι δεν υπάρχει άλλο. Και επομένως ότι μία απεριόριστη ευθεία χωρίζει το επίπεδο σε δύο επίπεδα, τα οποία δεν έχουν κανένα κοινό σημείο και όποιος πει το αντίθετο είναι εκτός γεωμετρίας. Αξίωμα. Αν θέλει να πάει να κάνει άλλη γεωμετρία στο σπίτι του, στην εξοχή, οπουδήποτε θέλει. Δεν μας ενδιαφέρουν τα σημεία του αντίθετου. Ωραία. Άρα όντως υπάρχουν παράλληλες ευθείες. Ερώτημα πόσες. Και λέει ο Ευκλήδης. Τέμνο και ανεβαίνω. Λοιπόν, παίρνω αυτή την κοινή κάθετο και το άθροισμα αυτών των δύο γωνιών είναι ή μικρότερο ή ίσο ή μεγαλύτερο από δύο ορθές. Εάν είναι δύο ορθές, όπως είδαμε πριν, αυτές είναι παράλληλες. Εάν είναι μικρότερο από δύο ορθές, τότε οπωσδήποτε κόβω. Εάν είναι μεγαλύτερο από δύο ορθές, είναι μικρότερο από δύο ορθές από την άλλη μεριά, τότε κόβονται από την άλλη μεριά. Και αυτό είναι το φοβερό πέμπτο αίτημα του Ευκλήδη, πάνω στο οποίο χύθηκαν τόνοι και τόνοι μελάνοι, που σημαίνει μονάχα σε περίπτωση ισότητας υπάρχει παράλληλος, και άρα υπάρχει μία παράλληλος και άρα γλιτώσαμε από όλα. Πώς αποδεικνύεται αυτό? Προσπαθούμε και φτάνουμε σε φοβερά πράγματα, τα οποία όμως δεν είναι άπλα. Ένα παράδειγμα, παραδείγματος χάρη Ιταλός, ο Μποναβεντούρα Καβαλιέρη,
στο 1000 τόσο, στο 1400-500, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε. Οι Άραβες ασχολήθηκαν, οι Ινδοί ασχολήθηκαν να το αποδείξουν. Πολύ σκότω. Φτάνει να κατασκευάσει για τη σάντοπο μεταγωγής μια υπερβολική γεωμετρία με τόσο κακά και φοβερά και στριφνά παραδείγματα, μάλλον όχι παραδείγματα, ιδιότητες, που λέει δεν το επιτρέπει ο Θεός. Μία από αυτές τις ιδιότητες είναι η εξής. Ότι αν δύο τρίγωνα είναι όμοια, είναι αναγκαστικά ίσα. Αυτό δεν μπορεί να γίνεται. Γιατί δεν μπορεί να γίνεται? Πού το λέει ότι δεν μπορεί να γίνεται? Πού το λέει ότι δεν μπορεί να υπάρχει λόγος ομοιότητας? Αφού ο λόγος ομοιότητας στηρίζεται στη μοναδικότητα της παραλλήλου. Εάν έχεις αποδείξει, εάν έχεις μάλλον πάρει ως αρχική υπόθεση ότι υπάρχει μόνο μία παράλληλος, τότε μπορείς να έχεις όμοια τρίγωνα που είναι άνισα το ένα το μισό του άλλου. Εάν δεν το δέχεσαι αυτό το πράγμα, τότε όμοια τρίγωνα δεν μπορεί να είναι παρά μονάχα όταν είναι ίσα. Αν πάρουμε τρίγωνα στη σφαίρα, παραδείγματος χάρη, υπάρχουν τρίγωνα, 3 ορθογώνια, παίρνετε 2 μεσημβρινούς που κόβονται σε ορθή γωνία και κόβουν σε ορθή γωνία τον ισημερινό μας. Θα μας φτιάχνει ένα τρίγωνο, το άθροισμα των γωνιών του είναι 3 ορθές γωνίες. Κάθε μικρότερο τρίγωνο έχει μικρότερο άθροισμα γωνιών. Τα μόνα τρίγωνα στη σφαίρα που έχουν άθροισμα 3 ορθές γωνίες είναι ίσα μεταξύ τους και γίνονται από μέγιστος κύκλους. Άρα λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η σφαίρα δεν είναι έτοιμη. Δεν μπορεί να υπάρχει ομοιότητα τριγώνων πάνω στη σφαίρα. Και τελικά αποφασίζουν ότι στο κοιτάξουμε υπάρχουν και άλλες δυνατότητες, το αξίωμα αυτό είναι αυθαίρετο και μπορούμε να πάρουμε τα άλλα αξιώματα. Και τότε προκύπτει ένα νέο φιλοσοφικό ερώτημα. Ποια από όλες τις γεωμετρίες είναι η σωστή? Αλλά το ερώτημα αυτό δεν είναι μαθηματικό. Το ερώτημα αυτό είναι φιλοσοφικό ενδεχομένως. Μεταμορφώνεται, μεταφράζεται στο... Ορίστε, 5 λεπτά. Ποια από αυτές τις γεωμετρίες αποδίδει καλύτερα το σύμπαν? Και επειδή δεν ξέρουμε ακριβώς ούτε καν τι είναι το σύμπαν και σίγουρα το σύμπαν δεν είναι μαθηματικό αντικείμενο, οι φυσικοί ας δούνε ποιο από αυτά εφαρμόζει στη δομή του σύμπαντος το οποίο γνωρίζουμε και τα μαθηματικά που παρέχουν. Και μπορώ να προσθέσω επίσης ότι δεν θα με αρκέσουν 5 λεπτά. Μπορώ να έχω 12. Να το απολύσω. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, για να μην μακρηγορώ, έχει αποδειχτεί, θα το δείτε και στο κείμενο, όσοι το προστρέξετε και το διαβάσετε, ότι εάν είναι η μία γεωμετρία ορθή, που σημαίνει δεν έχει αντιφάσει μέσα, τότε είναι και όλες οι υπόλοιπες. Παραδείγματος χάρη, εάν το επίπεδο είναι το εσωτερικό ενός κύκλου και ευθείες, χωρίς τη δεκτό, και ευθείες όλες οι χορδές από σημείο εκτός της ευθείας μπορώ να φέρω άπειρες παραμέτρες. Για πολύ απλό λόγο ότι σημεία τομής είναι μονάχα όσα είναι στο εσωτερικό του κύκλου. Δεν υπάρχουν εξωτερικά. Άρα υπάρχουν άπειρες παραμέτρες. Και από τη στιγμή που ισχύει μια γεωμετρία, ισχύει και η άλλη. Θέμα επομένως. Το θέμα πηγαίνουμε στην πρόοδο των μαθηματικών, την μία θεωρία, έχει πολλά μοντέλα
και αυτό είναι ένα μοντέλο υπερβολικής γεωμετρίας μέσα στην Ευκλήδια και αντίστοιχα μπορούμε να κάνουμε. Ας προχωρήσω λίγο παραπάνω. Και ας πω λιγάκι, επειδή μιλήσαμε για την πρόοδο της γεωμετρίας, τι συμβαίνει. Συμβαίνει ότι όσο αυτή, και κλείνοντας, η όλη προβληματική για το ποια γεωμετρία είναι τη σωστή, χάνει το οποιοδήποτε νόημα από τη στιγμή που έρχεται ο Κλάιν και λέει κάθε γεωμετρία ορίζεται από ποιες είναι οι ισομετρίες της, δηλαδή ποιοι είναι οι μετασχηματισμοί οι οποίοι αφήνουν αναλύωτα τα σχήματά της. Άλλη ομάδα μετασχηματισμών έχει ευκλήδια, άλλη έχει υπερβολική γεωμετρία, άλλη έχει ελλειπτική γεωμετρία. Στο επίπεδο, στον χώρο και την. Ένα νέο στοιχείο το οποίο θα ήθελα να πω εντάχει είναι η ανάπτυξη της θεωρίας δίνει συνεχή ανατροφοδότηση στις έννοιες. Αυτό σημαίνει ότι πέρα από την χρονική ιστορικότητα των ενιών υπάρχει μία δομική ιστορικότητα των ενιών. Και θα φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Όλοι γνωρίζουμε τι είναι η δομική ιστορικότητα καταρχήν. Είναι η σχέση κάθε έννοιας με τις υπόλοιπες έννοιες εντός της θεωρίας. Εντός της γνωστής θεωρίας, το οποίο σημαίνει ότι αυτό είναι τόσο σε επίπεδο καθολικής επιστήμης γνώσης όλων των μαθηματικών, όσο και στο επίπεδο του καθενός μαθηματικού χωριστά, όσο και το επίπεδο του καθενός μαθητή χωριστά. Και ένα πολύ απλό παράδειγμα είναι ο κύκλος. Τι σημαίνει κύκλος? Ένας κύκλος είναι ο γεωμετρικός τόπος των σημείων που εισαπέχουν από το κέντρο. Και το χρησιμοποιούμε σε πάρα πολλές ασκήσεις, κατασκευές και οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Και ξαφνικά φτάνουμε σε ένα θεώρημα το οποίο λέει γωνίες εγγεγραμμένες που βλέπουν το ίδιο τόξο είναι ίσες μεταξύ τους. Παραδείγματος χάρη, το οποίο σημαίνει επίσης ότι το τετράπλευρο αυτό είναι γράψιμο σε κύκλο κτλ. Και ο κύκλος, πέρα από μέτρο σύγκρισης μήκων, γίνεται και εργαλείο σύγκρισης γωνιών, το οποίο του δίνει μία συμπληρωματική ιδιότητα εργαλειακή. Ας μην ξεχνάμε το εξής, ότι στα μαθηματικά γενικώς και στη γεωμετρία επίσης, οι έννοιες μπορεί να είναι είτε αντικείμενο μελέτης, είτε εργαλείο μελέτης. Τα μαθηματικά είναι η μόνη επιστήμη της οποίας το αντικείμενό της ταυτίζεται με το εργαλείο της. Όχι κάθε έννοια ξεχωριστά, δηλαδή σε κάθε σκέψη χρησιμοποιούμε μαθηματικά όντα για να μελετήσουμε μαθηματικά όντα. Όταν προσθέτουμε, κάνουμε μια διαδικασία πρόσθεσης. Όταν μελετάμε τι είναι η πρόσθεση σε δακτυλίους ή οτιδήποτε άλλο, η πρόσθεση είναι ένα πλέον ένα αντικείμενο με ιδιότητες και όχι μια διαδικασία ευρέσεως άλλου αποτελέσματος. Και αυτό ας το κρατήσουμε, διότι όπως τα μαθηματικά εξελίχθηκαν μέσα στους αιώνες και η γεωμετρία γενικότερα, έτσι και τα μαθηματικά εξελίσσονται ή θα όφυλαν να εξελίσσονται μέσα στον κάθε μαθητή, μέσα στην κάθε σχολική του πορεία, από τη στιγμή που εν πάση περιπτώσει έχουμε ότι όλα τα παιδιά πάνε σχολείο και όλα τα παιδιά υποχρεούνται να μάθουν τα αρχαία.
Ναι, όλα τα παιδιά μπορούν, πιστεύω, να μάθουν γεωμετρία υπό την προϋπόθεση ότι θα την μάθουν σωστά. Δεν έχει κανένα νόημα να κάνεις αποδείξεις όταν τα παιδιά δεν είναι σε θέση να οργανώσουν τους συλλογισμούς. Αλλά από την άλλη μεριά δεν έχει κανένα νόημα να μαθαίνεις τύπους απόξως. Ποιος είναι ο όγκος του κυλίνδρου και ποιος είναι ο όγκος της πυραμίδας, τον οποίο δεν έχεις αποδείξει ποτέ. Και είναι πολύ πιο χρήσιμο να αποδεικνύεις, παραδείγματος χάρη, χωρίς να λες ότι αυτό είναι απόδειξη, αλλά με απλές κατασκευές, το Πυθαγόριο θεώρημα, με ξυλάκια τύπου ταγκράμ. Να σας δείξω τι εννοώ. Έχω 4 τρίγωνα ορθογώνια και αυτό είναι το τετράγωνο της υποτείνουσας. Τα 4 τρίγωνα είναι το τετράγωνο μείον αυτή η τρύπα. Που η τρύπα είναι το τετράγωνο της διαφοράς των πλευρών. Αυτό το βλέπει όλος ο κόσμος. Αν πάρεις τα ξυλάκια και τα αναδιατάξεις, ανά δύο σου σχηματίζουν ένα παραλληλόγραμμα. Τα δύο παραλληλόγραμμα, το ένα πάνω στο άλλο, σου κάνουν το μικρό τετράγωνο που καλύπτεται 2 φορές και το μεγάλο τετράγωνο, όλο αυτό, μείον την τρύπα. Άρα το άθροισμα των 2 τετραγώνων μείον την τρύπα είναι το τετράγωνο της υποτείνουσας μείον την τρύπα. Διώχνουμε την τρύπα, το άθροισμα των τετραγώνων, αυτό μπορεί να το δει και δεν με ενδιαφέρει να το αποδείξει ένα παιδί 12 χρονών, ίσως και μικρότερης ηλικίας, δεν είμαι αρμόδιος για να πω ποια είναι η κατάλληλη ηλικία για να το δει. Όπως ένα παιδί μπορεί κάλλιστα να κάνει το ανάπτυγμα του κύβου να κάνει το ανάπτυγμα του κύβου, να κατασκευάσει τον κύβο, να το ξανακάνει και να κόψει τις γωνίες. Εξαλλείς, το διπλώνεις όλο μαζί, έχεις ένα τετράγωνο που σου μένει, κόβεις όλες τις γωνίες, το αναπτύσσεις, κάνει το τέτοιο και έχεις έναν κύβο με τρύπες τριγωνικές σε όλες τις άκρες, τον κρεμάς στη λάμπα και έχεις ένα φωτιστικό. Και αυτό μπορεί να γίνει και με άλλα πολύ έργα βεβαίως. Επομένως το παιδί αποκτά όχι απλώς αντίληψη του χώρου, αλλά πρόσβαση του χώρου. Από πολύ νωρίς, αντί να κάνει ανούσια πράγματα, ένα παιδί πρέπει πιστεύω καλό είναι να μάθει να αναγνωρίζει όταν έχει 2 τρίγωνα το ένα μέσα στο άλλο, ίσα μεταξύ τους, ισόπλευρα, ότι έχει και 6 μικρά τρίγωνα και ένα εξάγωνο στη μέση. Και ότι μπορεί αυτά να τα αναδιατάξει. Διότι όταν πάρει ένα τρίγωνο, μπορεί να υψώσει αυτές τις 3 πλευρές και να φτιάξει πυραμίδα. Όχι για όλα τα τρίγωνα. Αυτό θα το ανακαλύψει όταν είναι αντικόνιο δεν γίνεται. Και μπορεί να παίζει και παιχνίδια με τα σπίρτα. Μπορεί κανένας με 6 σπίρτα να φτιάξει 4 ισόπλευρα τρίγωνα που να έχουν πλευρά το σπίρτο. Με 6 μόνο. Μπορεί. Αρκεί να κάνει ένα ισόπλευρο κάτω και μια τριγωνική πυραμίδα. Αλλά πρέπει να βγει στο χώρο. Αυτά τα απλά πράγματα είναι πολύ πιο πολύτιμα για την κτήση και για την προεπιστημονική διάπλαση του
και ούτως ώστε να είναι δεκτικό και ούτως ώστε να βλέπει πράγματα που του κεντρίζουν το ενδιαφέρον. Τελειώνοντας, παραλίγο τα διάφορα. Θα σας δείξω αυτό το σχήμα, στο οποίο μερικοί μπορεί να αναγνωρίσουν τον κύκλο του όλου. Τι είναι αυτός ο κύκλος? Περνάει από τα μέσα των πλευρών, από τα πόδια των υψών και από τα μέσα των κομματιών των υψών που ορίζουν μεταξύ της κάθε τέτοιας και του ορθόνου. Αυτός λέγεται κύκλος Όιλερ, δεν τον εισήγαγε ο Όιλερ, με διάφοροι άλλοι μαθηματικοί που τον εισήγαγε μετά. Βρήκαν Φόγερμπαχ, Τέρκεν και άλλοι, βρήκαν διάφορες ιδιότητες του. Γύρω στα 1820 έγινε αυτή η ιστορία. Το θέμα είναι ότι μόνο 40 χρόνια μετά ο Χάμιλτον ανακαλύπτει το εξής, ότι ο κύκλος του Όιλερ και το ορθικό τρίγωνο που σχηματίζεται από τα πόδια των υψών είναι το ίδιο αν αντικαταστήσεις το α με το η και πάρεις αυτό το τρίγωνο. Γιατί η βάση παραμένει η ίδια, αυτό γίνεται ύψος του τριγώνου, μαύρες πλευρές αυτές οι δύο γίνονται ύψη, οι χρωματιστές αυτές τις πλευρές γίνονται τα ύψη αυτά γίνονται πλευρές. Επομένως, αλλάζοντας αυτά τα δύο, τα τρία αυτά κομμάτια, τα τρία αυτά σημεία παραμένουν τα ίδια, ο εγγεγραμμένος κύκλος είναι εδώ και μπορεί κανένας να δει μέσα σε αυτό το παράδειγμα πάρα πολλές ιδιότητες του τριγώνου, όπως ότι παραδείγματος χάρη αυτό εδώ, το J1, J1, είναι διαγώνιος αυτού του κύκλου, που δεν αλλάζει διάμετρο, συγγνώμη, διαγώνιος είπα, διάμετρο του κύκλου, έτσι, και ότι Κύριε Αγγελόπουλε, θα πρέπει να τελειώνει. Και ότι τα ύψη είναι διχοτόμοι του ορθικού τριγώνου το οποίο σχηματίζεται. Εξετάζονται και τα οποία αποδεικνύονται με αρκετά εύκολο τρόπο. Υπάρχει αυτός το τέτοιο. Βλέπει λοιπόν κανένας ότι σε ένα θέμα μπορεί κανένας να το κοιτάξει και να δει ότι μέσα σε αυτό το σχετικά απλό παράδειγμα μπορεί να δει το συνδυασμό όλων των κλασικών ενιών οι οποίες κόβονται, μεσοκάθετη, ύψη, διχοτόμη, άμεση κοπτή και επιπλέον ότι αν πάρεις το ορθικό τρίγωνο, η ορθοκεντρική τετράδα αποτελείται από τα κέντρα του εγγεγραμμένου και του παραγεγραμμένου, που είναι χιλιάδες πράγματα. Βλέπει κανένας τον πλούτο που μπορεί να παραχθεί απλά και μόνο. Ευχαριστώ πολύ.